Αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα. Σας καλωσορίζουμε σε μια ακόμα διαδικτυακή επιστημονική συνάντηση της Ακαδημίας με το webinar «Παχυσαρκία αντιμετωπίζοντας μια επιδημία». Είναι γνωστό ότι η παχυσαρκία αποτελεί μείζωνα πρόκληση για τη δημόσια υγεία, με τη συχνότητά της να παρουσιάζει σταθερή αύξηση τόσο στον παιδιατρικό όσο και στον ενήλικο πληθυσμό. Τα επιδημιολογικά δεδομένα είναι γνωστά, λαμβάνουν την τύχη της επιδημίας και γι' αυτό εξαίρετοι ομιλητές θα δώσουν όλες τις κατευθύνσεις. Στις περισσότερες γεωγραφικές περιοχές, εξαιρουμένης της Νοτιοανατολικής Ασίας, ο αριθμός των παχύσαρκων ατόμων υπερβαίνει πλέον τον αριθμό των λιποβαρών ατόμων. Συνιστά μια επιδημία με αβυσαλαίες προεκτάσεις τόσο για την ατομική όσο και για τη δημόσια υγεία. Αυτός, θα έλεγα, ο νεφελώδης ορίζοντας που διακρίνουν οι ασθενείς και στον οποίο αντικατοπτρίζεται, θα έλεγα, η σκιά των σύγχρονων σκοπέλων του σαχαρώδη διαβήτη, της υπέρτασης, των καρδιακικών νοσημάτων, της αποφρακτικής υπνικής άπνοιας, του καρκίνου, αλλά και της κατάθλιψης, είναι μόνο η μία όψη μιας ιστορίας που γράφεται πολύπλευρα. Είναι και εκείνοι, βέβαια, οι οικονομικοί και οι κοινωνικοί προσδιοριστές του φαινομένου, που τελούν την επίδρασή τους συχνά υπό καθεστώς, θα έλεγα, διαφάνειας. Η αντιμετώπιση της παχυσαρκίας είναι καθοριστική, αγαπητοί συνάδελφοι, για την επίτευξη όχι μόνο των στόχων βιώσιμης ανάπτυξης, που θα γνωρίζουν οι περισσότεροι για μια προτεραιότητα που επαναλαμβάνεται στο Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Εργασίας 2020-2025, με το γνωστό τίτλο «Ενωμένη δράση για καλύτερη υγεία». Πήραμε την πρωτοβουλία να μιλήσουμε για ένα θέμα που υπάρχει αρκετό επιστημονικό μελάνι. Και εδώ ο Γενικός Οικογενειακός Γιατρός αναλαμβάνει, κατά τη γνώμη μας, πρωτεύοντα ρόλο σε αυτή την προσπάθεια. Είναι όντας ηγέτης της κοινότητας και εντεταλμένος, θα έλεγα, προστάτης στη ζωή των εκπροσώπων της. Η ευθύνη του όμως απαγκιστρώνεται σε τρεις βασικούς άξονες: αυτούς της πρόληψης, της διάγνωσης και της διαχείρισης της νόσου της παχυσαρκίας. Αυτό το συνεχές της στην πορεία του χρόνου, θα έλεγα ότι είναι μια ευθεία γραμμή, η οποία μπορεί αλλά και πρέπει να είναι ασυνεχής. Η πρόληψη από τη μία και από την άλλη οι νεότερες φαρμακευτικές προσεγγίσεις, που ο Γενικός Γιατρός μπορεί και πρέπει να παίξει καθοριστικό ρόλο. Είναι αρρωγός σε αυτή την κατεύθυνση των συλλογικών συνειδήσεων, καθώς είναι ο πρώτος που έρχεται σε επαφή με τις μοναδικές εκφάνσεις αυτού του φαινομένου. Κρίνει τις συνοσυρότητες, τον κίνδυνο, αναλαμβάνει πρωτοβουλίες στρατηγικής αντιμετώπισης, αλλά και διαχειρίζεται ένα πρόβλημα μέσω διασύνδεσης και με άλλους επαγγελματίες υγείας, στο πλαίσιο αυτό που λέμε μιας διεπιστημονικής ομάδας. Είναι αντικρουόμενη η παχυσαρκία, και σταματώ εδώ, μόνο αν η επιστημονική κοινότητα παραμένει της επάλξης για να αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα ολιστικά. Έχω τη χαρά και την τιμή να είναι σήμερα μαζί μας ο Ευάγγελος Φραγκούλης, Γενικός Οικογενειακός Γιατρός και Γενικός Γραμματέας της Ακαδημίας. Θα είναι ο πρώτος ομιλητής με μια 15 λεπτή εισήγηση, με στόχο να δώσει εκείνα τα σημεία πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί η παχυσαρκία στην πρωτοβάθμια φροντίδα. Θα ακολουθήσει ο κύριος Πλώτας, που είναι αναπληρωτής καθηγητής Γενικής Οικογενειακής Ιατρικής στο Πανεπιστήμιο Πατρών, εξαιρετικός συνάδελφος, γνωστός σε όλους, που θα μιλήσει για το φλέγον ζήτημα της θεραπευτικής προσέγγισης. Και στο τέλος θα γίνει μια συζήτηση και θα δούμε αν θα υπάρχει και χρόνος. Εσείς στο chat μπορείτε να γράφετε τις ερωτήσεις. Κάποιες μπορούν να απαντηθούν από τις τοποθετήσεις των συναδέλφων, αλλά μπορούμε να τις απαντήσουν και οι εξαίρετοι συνάδελφοι. Και θα κλείσουμε με τον κύριο Κουναλάκη, που είναι ο πρώτος αντιπρόεδρος της Ακαδημίας, που θα συντονίσει λίγο το κομμάτι των ερωτήσεων, τα σχόλια, αλλά και θα δώσει και το δικό του στίγμα. Κύριε Φραγκούλη, έχετε το λόγο. Σας παρακαλώ πολύ να τηρήσουμε το χρόνο για να μπορούν και οι συνάδελφοι που παρακολουθούν να ενσωματώσουν και τις κατάλληλες ερωτήσεις και σχόλιά τους. Καλησπέρα και από μένα. Θα προσπαθήσω να απαντήσω σε ένα απλό ερώτημα: αν μπορεί να αντιμετωπιστεί η παχυσαρκία στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας.
Εγώ, εκτός από το ότι είμαι Γενικός Γραμματέας στην Ακαδημία, εκπροσωπώ και την Ακαδημία στην Συμμαχία για την Παχυσαρκία, στη Συμμαχία των Επιστημονικών Εταιριών, και θα σας δείξω και κάποια πράγματα που κάναμε μέσω αυτής της συμμαχίας. Απαντώντας κατευθείαν στο ερώτημα, το γεγονός ότι είναι ένα σύμπλοκο χρόνιο νόσημα με υψηλό επιπολασμό, με σοβαρό αντίκτυπο στην υγεία και στη δημόσια υγεία, μας κάνει, είναι δυνατόν να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Καθώς όλο και περισσότερες επιλογές έχουμε θεραπευτικές διαθέσιμες, και θα πρέπει να είμαστε κατάλληλα εξοπλισμένοι και προετοιμασμένοι για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε την παχυσαρκία μέσα στα ιατρεία μας. Και δεν είναι ότι μόνο ότι μπορούμε να το κάνουμε, αλλά πρέπει και να το κάνουμε. Αν δούμε δεδομένα από τις ΗΠΑ, αυτή τη στιγμή εκεί υπάρχουν 185 εκατομμύρια υπέρβαροι και παχύσαρκοι, και υπάρχουν μόνο 8.000 ειδικοί στην παχυσαρκία. Ενώ αντίστοιχα υπάρχουν 640.000 γιατροί της πρωτοβάθμιας, και δεν υπάρχει άλλος τρόπος να υπάρξει πρόσβαση σε όλους και να διαχειριστεί η παχυσαρκία αν δεν χρησιμοποιηθούν οι γιατροί της πρωτοβάθμιας. Μιλάμε για μια επιδημία, όπως είπε και ο Πρόεδρος. Στις ΗΠΑ και σε κάποιες άλλες χώρες ξεπερνάει το 30% πλέον ο επιπολασμός της παχυσαρκίας, και στις ευρωπαϊκές χώρες στις περισσότερες είναι μεταξύ 20% και 30%. Επίσης βλέπουμε ότι από το 2010 μέχρι το 2030 αναμένουμε να έχει διπλασιαστεί ο αριθμός των ανθρώπων με παχυσαρκία στον κόσμο. Η παχυσαρκία έχει αναγνωριστεί ήδη από το 1948 από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας ως μια χρόνια νόσος, και έχει πάρει και ειδικό κωδικό στη Διεθνή Ταξινόμηση των Νοσημάτων, του ΠΟΗ. Είναι μια χρόνια νόσος που είναι χρόνια, είναι προοδευτική, είναι υποτροπιάζουσα, θεραπεύσιμη, πολυπαραγοντική, νευροσυμπεριφορική. Αφορά τη μη φυσιολογική υπερβολική συσσόρευση λίπους και παρουσιάζει κίνδυνο για την υγεία. Ορίζεται μέχρι τώρα με βάση το BMI, το δείκτη μάζας σώματος, και όταν είναι πάνω από 30 μιλάμε για παχυσαρκία, και ανάλογα με το πόσο πάνω είναι βλέπουμε ότι υπάρχει 3 κατηγορίες, 1, 2 και 3 όταν είναι πάνω από 40. Συμβάλλει σημαντικά στην καρδιαγγειακή νόσο, τον καρκίνο, την άπνοια, την υπνική άπνοια και άλλες μεταβολικές καταστάσεις. Την έννοια της χρόνιας νόσου την έχουν στερνιστεί πολύ μεγάλοι επιστημονικοί φορείς, και κυβερνήσεις και η Ευρωπαϊκή Ένωση, και αυτό προσπαθήσαμε και μέσω των δράσεων της συμμαχίας να το κάνουμε και στην Ελλάδα. Καταθέσαμε πρόταση για αναγνώριση παχυσαρκίας ως νόσημα το 2022 και λάβαμε θετική εισήγηση από το ΚΕΣΥ προς τον Υπουργό Υγείας. Στις δράσεις παράλληλα της συμμαχίας, που είναι μια συμμαχία 29 εταιριών, ήταν να προσπαθήσουμε να μεταφέρουμε, να προσαρμόσουμε και να μεταφέρουμε στην ελληνική πραγματικότητα τις καναδικές κατευθυντήριες οδηγίες για την παχυσαρκία, που θεωρούνται το gold standard στις οδηγίες διαχείρισης της παχυσαρκίας. Πολύ σύντομα θα έχουμε την ανακοίνωσή τους. Είναι σημαντικό να καταλάβουμε ότι και αυτές οι οδηγίες στοχεύουν στους επαγγελματίες της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Καθώς μόνο μέσα από αυτούς μπορούμε να βελτιώσουμε την πρόσβαση και τη φροντίδα σε όλες τις περιοχές της χώρας, αλλά και αυτό ισχύει και παγκοσμίως. Σε αυτές τις οδηγίες κυριαρχεί η στρατηγική των 5α, όπου υπάρχει το ask, ρωτάμε τον ασθενή αν θέλει να μιλήσουμε για το βάρος του, assess their story,
διερευνούμε την ιστορία τους, συμβουλεύουμε, advice, δίνουμε συμβουλές τόσο για την διατροφή, την άσκηση, βοηθάμε συμπεριφορικά, θεραπευτικά με φάρμακα και υπάρχει πάντα και η δυνατότητα βαριατρικής επέμβασης ανάλογα με τον ασθενή και με το προφίλ του. Συμφωνούμε μαζί με αυτόν τους στόχους και τον βοηθάμε με τα εμπόδια που μπορεί να συναντήσει. Είναι σημαντικό ότι εμείς έχουμε μια μακροχρόνια σχέση εμπιστοσύνης με τον ασθενή. Έχουμε πολλαπλές ευκαιρίες παρέμβασης και συναντήσεις με τον ασθενή και έχουμε μια ολιστική προσέγγιση διαφόρων καταστάσεων που προέρχονται από την παχυσαρκία ή συνυπάρχουν με την παχυσαρκία. Και είναι ένα μεγάλο πλεονέκτημα αυτό που έχουμε. Ήδη στις κατευθυντήριες οδηγίες αυτές του Καναδά βάζουν κάποιες αμφιβολίες σε σχέση με τη χρήση του BMI ως του δείκτη για τη διάγνωση της παχυσαρκίας και θα δούμε παρακάτω τι έγινε. Και είναι πολύ σημαντικό να αντιμετωπίζουμε τον ασθενή με compassion και empathy. Εδώ βλέπετε από το NICE πώς ορίζονται όλα αυτά. Για τον ορισμό, πολύ πρόσφατα στο Lancet υπήρξε μια επιτροπή του διαβήτη και ενδοκρινολογίας που προσπάθησε να καθορίσει τον ορισμό της παχυσαρκίας και να δώσει τα διαγνωστικά κριτήρια. Και αυτό γιατί βλέπουμε ότι με το BMI ενώ είναι χρήσιμο για να γνωρίσουμε άτομα αυξημένου κινδύνου για επιπλοκές, δεν μας δίνει μια άμεση μέτρηση του λίπους στο σώμα, δεν μας δείχνει την κατανομή του λίπους στο σώμα και δεν μπορεί να καθορίσει πότε το επιπλέον αυτό λίπος αποτελεί ένα πρόβλημα υγείας. Σχηματικά μπορούμε να δούμε ότι ένας αθλητής με πολύ μεγάλη μυϊκή μάζα και αυξημένο BMI λόγω αυτής δεν έχει παχυσαρκία, ενώ κάποιοι παχύσαρκοι μπορεί να νοσούν και κάποιοι άλλοι να μην νοσούν. Οπότε, χρησιμοποιώντας μόνο το BMI σαν δείκτη ορισμού της παχυσαρκίας, έχουμε περιπτώσεις υποδιάγνωσης, περιπτώσεις υπερδιάγνωσης, διάγνωσης παχυσαρκίας ενώ ο άνθρωπος δεν νοσεί και παχυσαρκίας με νόσο. Αυτό που προτείνει η Επιτροπή του Lancet είναι δύο νέες οντότητες, η προκλινική παχυσαρκία και η κλινική παχυσαρκία. Στην προκλινική παχυσαρκία δεν έχουμε στοιχεία νόσησης από όργανα ή ιστούς και ο ασθενής μπορεί να έχει ανεμπόδιστες δραστηριότητες καθημερινές. Βέβαια, αυτοί οι ασθενείς έχουν αυξημένο κίνδυνο ανάπτυξης διαφόρων νοσημάτων και της κλινικής παχυσαρκίας. Αντίθετα, η κλινική παχυσαρκία είναι μια χρόνια νόσος που χαρακτηρίζεται από σημεία και συμπτώματα της λειτουργίας οργάνων και μειωμένης ικανότητας να ανταπεξέλθει ο ασθενής στις καθημερινές δραστηριότητες. Παραδείγματα είναι η δύσπνοια, τα αποτελέσματα της παχυσαρκίας τους πνεύμονες στην καρδιά, προβλήματα από τις αρθρώσεις, γόνατα και ισχύα, διάφορες μεταβολικές ανομαλίες και τις λειτουργίες οργάνων. Βλέπουμε πώς γίνεται η διάγνωση βάσει αυτού του ορισμού. Πρέπει να υπάρχει τουλάχιστον μία μέτρηση του μεγέθους του σώματος συν του BMI ή αν δεν έχουμε το BMI, τουλάχιστον 2 μετρήσεις του μεγέθους του σώματος ή ακόμα και άμεσος υπολογισμός του λίπου στο σώμα με DEXA. Οι μετρήσεις του σώματος είναι είτε η περίμετρος της μέσης, είτε το waist to hip ratio, είτε πάλι η αναλογία περιμέτρου μέσης προς ύψος. Όταν μέσα από αυτές τις μετρήσεις δούμε ότι υπάρχει παχυσαρκία, εκεί πρέπει μετά να ψάξουμε μέσω του ιατρικού ιστορικού, της φυσικής εξέτασης και αιματολογικών εξετάσεων να δούμε αν υπάρχουν σημεία και συμπτώματα της λειτουργίας οργάνων και στη συνέχεια να εκτιμήσουμε αν ο ασθενής αντιμετωπίζει περιορισμούς στην καθημερινότητά του. Αν υπάρχουν περιορισμοί στην καθημερινότητα ή σημεία και συμπτώματα
δυσλειτουργίας των οργάνων, τότε μιλάμε πια για κλινική παχυσαρκία. Και βλέπετε εδώ τα 18 διαγνωστικά κριτήρια για την κλινική παχυσαρκία στους ενήλικες, με τα προβλήματα που δημιουργεί η παχυσαρκία στα διάφορα όργανα και συστήματα. Εδώ βλέπουμε πώς επανακαθορίζονται σε διαφορετικές ομάδες οι ασθενείς, χρησιμοποιώντας αυτό το καινούργιο που προτείνει η Επιτροπή του Lancet σαν ορισμό της παχυσαρκίας. Έχει ιδιαίτερη σημασία αυτός ο διαχωρισμός για να μπορέσουμε να προτεραιοποιήσουμε τα άτομα τα οποία είναι αυτά που χρειάζονται περισσότερο τη θεραπευτική παρέμβαση, ενώ τα άτομα τα οποία έχουν προκλινική παχυσαρκία εστιάζουμε κυρίως στη μείωση του κινδύνου και στην πρόληψη της προόδου σε κλινική παχυσαρκία και σε σχετιζόμενες με την παχυσαρκία καταστάσεις. Οι 4 πυλώνες στη διαχείριση παχυσαρκίας είναι η διατροφή, είναι η φυσική δραστηριότητα, είναι η τροποποίηση της συμπεριφοράς και είναι και οι ιατρικές παρεμβάσεις. Στις ιατρικές παρεμβάσεις υπάρχουν τα φάρμακα κατά της παχυσαρκίας και οι βαριατρικές επεμβάσεις. Φυσικά, τη μεγάλη επανάσταση τώρα την κάνουν τα καινούργια φάρμακα για την παχυσαρκία με μια πραγματική επανάσταση, η οποία έχει τραβήξει και τα βλέμματα όλων πάνω σε αυτά και μια τέτοια κατάσταση ίσως δεν έχουμε ξαναδεί σε σχέση με κάποιο φάρμακο. Και δεν είναι ότι έχουμε ήδη κάποια πολύ αποτελεσματικά φάρμακα, αλλά ακολουθούν και πάρα πολλά άλλα σε προχωρημένα στάδια κλινικών μελετών. Προφανώς, το πιο σημαντικό είναι η αποτελεσματικότητα στην απώλεια βάρους των ασθενών και βλέπουμε ότι πετυχαίνουμε με φάρμακα πλέον απώλειες που πετυχαίναμε μόνο με βαριατρικές επεμβάσεις, με την τυρζεπατίδη να φτάνει να έχει απώλεια βάρους στις τάξεις του 22,5% στη μελέτη, την κύρια της μελέτη. Και πόσο σημαντικό είναι αυτό μπορούμε να το καταλάβουμε όταν μια απώλεια της τάξης των 5% και πάνω μπορεί να βελτιώσει πάρα πολλές παραμέτρους και τις επιπλοκές της παχυσαρκίας. Είτε να προλάβει την εκδήλωση διαβήτη, να βελτιώσει τη ρύθμιση του διαβήτη, να βελτιώσει τη ρύθμιση της αρτεριακής πίεσης, την άπνοια, τη λειτουργικότητα και την ποιότητα ζωής σε σχέση με την οστεοαρθρίτιδα, το λιπιδαιμικό προφίλ, τη μη αλκοολική στεατοϊπατήτιδα και πολλά άλλα. Μια πάρα πολύ σημαντική μελέτη που μας δείχνει πόσο σημαντικά είναι τα καινούργια φάρμακα, αφορά τη σεμαγλουτίδη και τη μείωση των καρδιαγγειακών συμβαμάτων σε ασθενείς με παχυσαρκία χωρίς διαβήτη, όπου βλέπουμε να υπάρχει μία μείωση του κινδύνου της τάξης του 20% στους ασθενείς που έλαβαν τη σεμαγλουτίδη και μας δείχνει την καρδιοπροστατευτική δράση των φαρμάκων πέρα όλων των υπολείπων. Υπάρχουν όμως εμπόδια στο να μπορέσουμε αποτελεσματικά να διαχειριστούμε την παχυσαρκία και αυτά αφορούν την εκπαίδευση. Υπολοιπόμαστε σε πρακτική εκπαίδευση στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας τόσο των γιατρών όσο και των μελών της ομάδας υγείας. Υπολοιπόμαστε στην υποστήριξη της διατροφής, στη διαιτητική παρέμβαση, όπως και στην υποστήριξη την ψυχολογική και συμπεριφορική τροποποίηση της συμπεριφοράς. Δεν υπάρχουν κατάλληλες διασυνδέσεις που να μπορούμε να παραπέμψουμε και να βοηθήσουμε τους ασθενείς μας. Τέλος, ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα είναι η κάλυψη της φροντίδας της παχυσαρκίας με τα περισσότερα φάρμακα για τους περισσότερους ασθενείς που έχουν ένδειξη να τα λάβουν, να μην καλύπτονται από τους ασφαλιστικούς οργανισμούς. Στους φραγμούς επίσης εντάσσεται το στίγμα που παίρνουν οι ασθενείς
Η μη θέση διάγνωσης, πολλοί από αυτούς είναι αδιάγνωστοι, δεν κωδικοποιούνται ούτε στους φακέλους. Πολλές φορές και εμείς οι ίδιοι αποτυχάνουμε να αναγνωρίσουμε την παχυσαρκία σαν νόσο. Σε μια έρευνα που κάνει εδώ η PwC, βλέπουμε ότι που διερευνά ποιοι είναι οι λόγοι για κάποιον να μην ξεκινήσει ένα GLP-1, βλέπουμε ότι ο κύριος λόγος είναι το κόστος και πολύ λιγότερο τυχόν ανεπιθύμητες ενέργειες ή πρόβλημα στο supply του φαρμάκου και σίγουρα όχι η μη αποτελεσματικότητα. Το πρόβλημα του κόστους και Κύριε Φραγκούλη, να ολοκληρώνουμε. είναι πολύ σύντομα. Και της πίεσης στους προϋπολογισμούς υγείας από τα καινούργια φάρμακα είναι πολύ μεγάλο, καθώς μιλάμε για μια κατάσταση με πολύ ψηλό επιπολασμό και αυτό δημιουργεί πρόβλημα και στο σύστημα υγείας αν είναι να αποζημιώσει τα φάρμακα, με αποτέλεσμα να προσπαθούν να περιορίσουν αυτούς που θα δικαιούνται τα φάρμακα μέσω της ασφάλισης. Και το γεγονός ότι μιλάμε για μακροχρόνιες θεραπείες, χρόνια κατάσταση, κάνει ακόμα πιο δύσκολο τη βιωσιμότητα. Είναι απαραίτητο να έχουμε αναλύσεις της αποτελεσματικότητας, κόστους αποτελεσματικότητας και κυρίως να δούμε ότι μακροχρόνια μπορούμε να έχουμε κέρδη, να γλιτώσουμε κόστη από την φροντίδα των παχυσάρκων και των επιπλοκών της παχυσαρκίας. Πρέπει δηλαδή να μπορέσουμε να καθορίσουμε καλύτερα την αξία αυτών των φαρμάκων και πόσο βοηθούν στην υγεία του πληθυσμού. Σε σχέση με το άμεσο κόστος, στις ΗΠΑ υπολογίζεται ότι αν καλύψει το Medicare τα φάρμακα, θα αύξανε το ετήσιο κόστος από 3 έως 6 δισεκατομμύρια δολάρια το χρόνο. Ένα τεράστιο νούμερο. Στην Ελλάδα βλέπουμε ότι η υποασφαλιστική κάλυψη δίνεται μόνο η λιραγλουτίδη σε ασθενείς με BMI πάνω από 40 και εγκατεστημένη καρδιαγγειακή νόσο ή και υπνική άπνοια, σε ασθενείς που χρησιμοποιούν CPAP. Αυτοί είναι αυτοί που λαμβάνουν το φάρμακο. Αν δούμε, πολύ σημαντικό είναι από το Ηνωμένο Βασίλειο και από τις τελευταίες οδηγίες του NICE ότι τη φαρμακοθεραπεία πλέον και συγκεκριμένα την τυρζεπατίδη πλέον αφήνουν να γίνει η συνταγογράφησή τους σε δομές πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας χωρίς να χρειάζεται παραπομπή σε εξειδικευμένα ιατρεία παχυσαρκίας όπως χρειαζόταν η σεμαγλουτίδη και η λιραγλουτίδη μέχρι τώρα, καθώς έχουν πιστεί για ότι το cost effectiveness του φαρμάκου είναι σημαντικό. Για να πάρουν αυτή την απόφαση ήταν σημαντικό ότι είδαν ότι ήταν μια σχετικά ελαφριά προσέγγιση στη μελέτη του φαρμάκου σε σχέση με τη δίαιτα και την άσκηση. Η υποστήριξη ήταν για το πρώτο τρίμηνο ανά μήνα από ένα διαιτολόγο ή ακόμα και όχι διαιτολόγο σε σχέση με τη δίαιτα και την άσκηση. Και μετά το τρίμηνο ήταν κάθε 3 μήνες. Πολλές φορές μάλιστα ήταν virtual η διαντίδραση και όχι επίσκεψη στο ιατρείο. Αυτή η υποστήριξη θα μπορούσε να δοθεί και σε επίπεδο πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Μάλιστα, στην Αγγλία σε αρκετές περιπτώσεις έχουν οι γενικοί γιατροί πρόσβαση σε διαιτολόγο και σε προγράμματα άσκησης. Παρ' όλα αυτά και εκεί χρειάζονται ενίσχυση των υποστηρικτικών υπηρεσιών αυτών. Για την Ελλάδα είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορέσουμε να αποκτήσουμε πρόσβαση οι γιατροί της πρωτοβάθμιας σε υπηρεσίες άσκησης και διαιτολόγου. Αυτά είχα να πω. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Φραγκούλη, για την εξαιρετική εισαγωγή. Περάσουμε στον επόμενο μιλητή, όπως είπα και στην αρχή της συζήτησης. Είναι τυχεροί οι φοιτητές του Πανεπιστημίου Πατρών που σας έχουν δάσκαλο, κύριε Πλότα. Σας γνωρίζω αρκετά καλά και είναι τιμή και για τον χώρο της Γενικής Ιατρικής που πραγματικά έχετε κάνει τεράστια άλματα στο Πανεπιστήμιο Πατρών.
Είμαστε πολύ χαρούμενοι που είστε σήμερα μαζί μας. Ο κύριος Πλώτας είναι αναπληρωτής καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Πατρών. Όπως είπα, είναι γενικός οικογενειακός γιατρός και θα μιλήσει για το φλέγον ζήτημα, αυτό που αναζητά ο πολίτης, αλλά και ο ασθενής, την ενημέρωση από εμάς τους ίδιους, που είμαστε αυτοί που επικοινωνούν με τα ανώτερα στρώματα, με τα ανώτερα κλιμάκια, παίρνοντας την εικόνα από τους πολίτες και τους ασθενείς. Θα μιλήσει για την θεραπευτική προσέγγιση της παχυσαρκίας. Κύριε Πλώτα, έχετε το λόγο. Ναι, κύριε Πρόεδρε, κύριε Μαριώτη, αγαπητέ φίλε Αργύρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνεις να είμαι σήμερα εδώ με όλους τους εκλεκτούς συναδέλφους και να μοιραστώ τις σκέψεις μου, τις επιστημονικές και τις ιατρικές για τη θεραπευτική διαχείριση της παχυσαρκίας. Ένα λεπτό. Βλέπουμε κανονικά τις διαφάνειες. Κύριε Πλώτα, αν είναι, βάλτε καλύτερα να κάνετε share την οθόνη που φαίνεται όλο το slide. Έχει το τίτλο παρουσίαση. Ένα λεπτό. Εγώ. Κάντε το πρώτα παρουσίαση, πατήστε να παρουσιαστεί και μετά. Τώρα, κύριε Κουνολάκη, το βλέπετε? Βλέπουμε, αλλά βλέπουμε όχι την παρουσίαση, βλέπουμε και τα slides. Είναι το ίδιο το PowerPoint. Ναι. Το έχετε κάνει παρουσίαση? Ωραία, ένα λεπτό. Αν το έχετε ξεκινήσει παρουσίαση, έχει και ένα δεύτερο παράθυρο. Δώστε μου ένα λεπτό. Λοιπόν, από εδώ το έχω κάνει παρουσίαση, οπότε μπαίνω για να δω τώρα. Τώρα τέλεια, ακριβώς. Εξαιρετικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και συγγνώμη για την καθυστέρηση. Το θέμα λοιπόν που πραγματεύουμε σήμερα είναι η θεραπευτική αντιμετώπιση της παχυσαρκίας. Θα μου επιτρέψετε να κάνω μια μικρή αναφορά για την παχυσαρκία. Είναι μια προοδευτική ασθένεια με επίκεντρο τον εγκέφαλο, επηρεαζόμενη από μια σύνθετη αλληλεπίδραση κοινωνικών γονιδίων και περιβάλλοντος. Είναι μια παγκόσμια πανδημία που σχετίζεται με μείωση του προσδόκιμου ζωής και βεβαίως σοβαρές επιπλοκές. Οι επιπλοκές που προκύπτουν από την παχυσαρκία προφανώς βελτιώνονται με την απώλεια βάρους, η οποία επιτυγχάνεται με τη διατροφή, τη σωματική δραστηριότητα, τη τροποποίηση συμπεριφοράς, αλλά δυστυχώς δεν μπορεί να διατηρηθεί και αυτό είναι ένα στοιχείο το οποίο το βλέπουμε σε όλες τις μελέτες. Βλέπουμε ότι η διατήρηση της απώλειας βάρους είναι δύσκολη λόγω της μεταβολικής προσαρμογής. Είναι μια φυσιολογική διαδικασία που χαρακτηρίζεται από αλλαγές στα επίπεδα της όρεξης, τίθεται υπορμονική αρρύθμιση και μείωση της ενεργειακής δαπάνης. Συνιστούνται σήμερα φαρμακοθεραπείες που συνδυάζουν την αποτελεσματικότητα της απώλειας βάρους, τη μακροπρόθεσμη βεβαίως ασφάλεια και τη διατήρηση της απώλειας βάρους και τη μείωση των επιπλοκών. Το χαρακτηριστικό, όπως είπε και ο αγαπητός συνάδελφος κ. Φραγκούλης, πλέον έχει αλλάξει η φιλοσοφία με το BMI. Ξέρουμε ότι το BMI είναι σημείο αναφοράς για να κάνουμε διαγνωστική προσέγγιση της παχυσαρκίας. Το χρησιμοποιούμε όλοι. Ξέρουμε ότι ένα BMI πάνω από 30 έως 34,9 είναι παχυσαρκία τύπου 1. Από 35 έως 39,9 είναι μέτρια παχυσαρκία τύπου 2. Και πάνω από 40 είναι νοσογόνο παχυσαρκία και πρέπει ο ασθενής στο επίπεδο της παχυσαρκίας να τον διαχειριστούμε τάχιστα. Όμως παίζει σημαντικό ρόλο και η περίμετρο της μέσης λόγω του μεταβολικού συνδρόμου και βεβαίως της συνοσιρότητας που προκαλείται λόγω του σπλαχνικού λίπους. Η διαγνωστική προσέγγιση γίνεται με το δίκτυο, όπως είπαμε, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε κατά νου την περίμετρο της μέσης και να ξέρουμε πώς να τη μετράμε. Γι' αυτό, όπως λέω εγώ, στα ιατρεία γενικής οικογενειακής ιατρικής, ένα εργαλείο που πρέπει να έχουν πάντα οι συνάδελφοί μας είναι μια μεζούρα και να ξέρουν να μετρήσουν την περίμετρο της μέσης. Και τώρα σας εντάχει, επειδή ο χρόνος είναι περιορισμένος, θέλω να σας πω ποιες ήταν οι δύο διαφάνειες, ποιες ήταν οι δύο μελέτες που με έκαναν να ασχοληθώ με την παχυσαρκία επαγγελματικά και επιστημονικά. Είναι αυτές οι δύο που έχουν να κάνουν, είναι μελέτες που έχουν βγει στο New Journal of Medicine πριν 25 χρόνια και έδειξαν με έναν εντυπωσιακό τρόπο ότι όταν είσαι υπέρβαρος πολλών δε μάλλον όταν είσαι παχύσαρκος,
έχεις αυξημένη πιθανότητα καρδιαγγειακού συμβάματος, θανάτου από καρδιαγγειακό σύμβαμα και βεβαίως έχεις αυξημένη πιθανότητα θανάτου θνητότητας από κάθε αιτία. Είναι σοκαριστικές οι διαφάνειες αυτές. Ήταν στο New England Journal of Medicine, όπως σας είπα, ένα από τα κορυφαία περιοδικά στον πλανήτη και ήταν κυρίως, αν θέλετε, αυτό που ενεργοποίησε εμένα και κάποιους συναδέλφους να ασχοληθούμε με την παχυσαρκία, γιατί πιστεύαμε και εμείς τότε ότι η παχυσαρκία είναι στο πλαίσιο, αν θέλετε, των δεύτερων προσεγγίσεων του ασθενούς μας στο ιατρείο. Τώρα, αυτή τη στιγμή, χαρακτηρίζεται ως πρώτη προσέγγιση. Δηλαδή, κάποιος που μπαίνει στο ιατρείο μας, πέρα από το να κοιτάξουμε το λιπιδικό του προφίλ και τα χρόνια νοσήματά του, εάν είναι παχύσαρκος, κατευθείαν προσπαθούμε να διαχειριστούμε την παχυσαρκία και να τον βάλουμε σε μια διαδικασία και αυτός να γίνει συναντηλήπτορας αυτής της λογικής. Η πολύπλοκη παθοφυσιολογία της παχυσαρκίας οδηγεί σε πολλαπλές επιλογές. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχει μια δυσλειτουργία των ενδοκρινικών σημάτων στο κούνου σου, παίζουν ρόλο οι αλλαγές στην μικροχλωρίδα του εντέρου, τροποποιημένη έκρηση αδοκιτονών, απόπτωση και νέκρωση και είνωση λιποκυτάρων, αύξηση των επιπέδων τηλικεριδίων και ελεύθερων λιπαρών οξέων, αύξηση μεγέθους οργάνων και διάφορα άλλα που προκύπτουν από τις φλεγμονώδεις αντιδράσεις λόγω της παχυσαρκίας και του θετικού ενεργειακού ισοζυγίου. Οι επιπλοκές οι οποίες είναι διασυνδεδεμένες, η παχυσαρκία είναι εντυπωσιακές, είναι πάρα πολλές, από την κλινική άπνοια, από καρδιαγγειακά συμβάματα όπως είναι κεφαλικόδης, λιπιδαιμία, υπέρταση, στεφανιαίο σύνδρομο, πνευμονική εμβολή, ακόμα καρδιακή ανεπάρκεια με διατηρημένο πλάσμα εξόρθησης. Έχουμε διαβήτη τύπου 2, θρόμβωση, οστεοαθρίτιδες, καρκίνο, άγχος, κατάθλιψη, καταθλιπτική συνδρομή και διάφορα άλλα. Βλέπετε λοιπόν ότι η παχυσαρκία είναι απόλυτα συνδεδεμένη με δεκάδες επιπλοκές, με δεκάδες συστηματικές νόσους που χαλάνε, μειώνουν την ποιότητα ζωής των ασθενών μας. Αυτή η διαφάνεια είναι, πριν μπούμε στη φαρμακοθεραπεία, είναι μια διαφάνεια που εγώ αγαπάω πάρα πολύ για το ρόλο που παίζει ο εγκέφαλος στην ρύθμιση της όρεξης. Βλέπουμε λοιπόν 3 κύκλους ομόκεντρους. Βλέπουμε την ομοιοστατική υπερφαγία, το ομοιοστατικό eating, την ειδονική υπερφαγία και την επιτελική λειτουργία. Βλέπουμε λοιπόν ότι με τα σύγχρονα φάρμακα που θα πούμε αργότερα προκαλούμε ένα κορεσμό μέσα από τα GLP-1, το GIP, και βεβαίως υπάρχει και το υγρελίνη που παίζει σημαντικό ρόλο, που παράγεται στο θόλο του στομάχου, που μας δημιουργεί το αίσθημα της πείνας. Υπάρχει το κομμάτι που είναι μια κατώτατη λειτουργία του εγκεφάλου, το κομμάτι της διάθεσή μας να φάμε προς ευχαρίστηση και μόνο, και διαπιστώνουμε ότι είναι συνδεδεμένη η ντοπαμινική, οπιοειδής και καναβιοειδής υποδοχής. Βλέπουμε λοιπόν τη σύνδεση, την έξι που δημιουργείται από αυτή την κατώτερη λειτουργία, και βεβαίως βλέπουμε και την τελική λειτουργία που είναι μια ανώτερη λειτουργία στο μετοπείο λοβό, όπου πάρα πολλοί πιστεύουν, και εγώ είμαι μέσα σε αυτούς, ότι πέρα από τη φαρμακοθεραπεία, πέρα από τη διατροφή, πέρα από την άσκηση, θα πρέπει να εντάξουμε και την γνωσιακή συμπεριφορική ψυχοθεραπεία, να εντάξουμε δηλαδή την ενδυνάμωση του ασθενούς, ώστε να αναχαιτήσουμε κατά αυτόν τον τρόπο το κομμάτι της ειδονικής υπερφαγίας. Νομίζω ότι η ειδονική υπερφαγία, πέρα από μια κατηγορία φαρμάκων που θα αναφέρουμε αργότερα, η οποία δεν έδειξε και εντυπωσιακά αποτελέσματα, αλλά πραγματικά σαν φιλοσοφία φάρμακοδυναμικά ήταν εξαιρετική, μπορεί να αναχαιτιστεί όντως μέσα από την ενδυνάμωση που προκαλείται από τη συμπεριφορική νοσιακή ψυχοθεραπεία και από διάφορες τέτοιου είδους μεθόδους. Βλέπουμε διάφορα σινιάλα. Έχουμε εννοείται μεγάλο θέμα όσον αφορά το γεγονός ότι σχεδόν σε όλες τις μελέτες διαφαίνεται ότι μετά από μια θεραπεία ή μετά από μια δίαιτα με απώλεια βάρους, μέσα σε διάστημα ολίγων μηνών και ετών, βλέπουμε οι ασθενείς μας έχουν πάρει το μεγαλύτερο ποσοστό του βάρους που έχασαν, και κάποιοι εξ αυτών έχουν πάρει και περισσότερο από το βάρος τους που είχαν όσον αφορά, ξεκινώντας την φαρμακοθεραπευτική διατροφική τους προσέγγιση όσον αφορά τη διαχείριση της παχυσαρκίας. Η επίδραση της απώλειας βάρους γενικά σε επιπλοκές είναι ότι όταν χάνουμε μέχρι 5% βοηθάμε την υπέρταση που έχει προκληθεί, την υπεργλυκαιμία. Από 5 έως 10 μπορούμε να προλάβουμε το ζαχαρόδι διαβήτη τύπου 2, μπορούμε να προλάβουμε τις λιπιδαιμίες, μπορούμε να προλάβουμε
ναύλου, δηλαδή μπορούμε να προλάβουμε λιποδιεύθυνση του ύπατος, από 10 έως 15% καρδιακά συμβάματα, στεατοϋπατήτηδες. Υπάρχει και, δεν ανέφερα και πριν, συγγνώμη, και το σύνδρομο των πολυκυστικών οθικών και βλάβες οστεαθρίτιδες στα γόνατα κτλ. Και από πάνω από 15% μπορούμε να αναχαιτήσουμε, ας πούμε, τον διαβήτη, μπορούμε να μειώσουμε πραγματικά το θάνατο από καρδιακά συμβάματα και πραγματικά να έχουμε μεγάλο όφελος στην καρδιακή ανεπάρκεια με διατηρημένο πλάσμα εξώτησης. Διάφορες, όπως είπαμε πριν, επιπλοκές. Και πάμε λοιπόν στο κύριο σημείο της ομιλίας μου, που είναι ο αλγόριθμος θεραπείας κατά της παχυσαρκίας. Είπαμε ότι πρέπει να υπάρχει διατροφή, να υπάρχει φυσική δραστηριότητα, να υπάρχει νοσιακή συμπεριφορική θεραπεία. Βεβαίως, εμείς καλούμαστε και στα ιατρεία μας και οι έχοντες, αν θέλετε, τη μετεκπαίδευση στην παχυσαρκία και αυτοί οι οποίοι έχουν ευαισθησία πάνω στο θέμα, πολλό δε μάλλον και οι άλλες ειδικότητες οι οποίες άπτονται της παχυσαρκίας, να αντιμετωπίσουμε φαρμακοθεραπευτικά τους ασθενείς μας όταν έχουν ένα BMI πάνω από 30 ή έχουν ένα BMI πάνω από 27 με συνοσιρότητες. Τα φάρμακα τα οποία είναι εγκεκριμένα στην Ευρώπη για την παχυσαρκία είναι η Ορλιστάτη από το 1998, ένας αστολέας των καθημερινών λιπασών, είναι ο συνδυασμός ναλτρεξόνου υποπριώνης, είναι η λιραγλουτίδη, είναι η σεμαγλουτίδη, η οποία βεβαίως δεν κυκλοφορεί στην Ελλάδα, παρόλο που έχει έγκριση από το Φεβρουάριο του 2022, και η τρεζαπατίδη, όπου είναι ένας ενέσιμος αγωνιστής υποδοχεία GLP. GIP. Στις διαφάνειές μου, να βάζω πάρα πολλές πληροφορίες, αλλά ήθελα σε 3 διαφάνειες να βάλω επικαιροποιημένα της Ελληνικής Διαβητολογικής Εταιρείας τις κατευθυντήριες οδηγίες όσον αφορά τη φαρμακοθεραπεία και την παχυσαρκία του 2025 που βγήκανε πρόσφατα. Ήταν και το Πανελλήνιο Διαβητολογικό Συνέδριο στην Αθήνα το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Μια δυναμική κοντά στο 3%. Ο συνδυασμός ναλτρεξόνου υποπριώνης με ένα ποσοστό κοντά στο 8,1 με 11,5%. Η λιραγλουτίδη με 7,1 ως 12% περίπου στα 3 μιλιγκράμμ της μείωσης του βάρους. Η τρεζαπατίδη με ένα εντυπωσιακό ποσοστό που μπορεί να φτάσει στο 22-26% στη δόση των 15 μιλιγκράμμ. Και η σεμαγλουτίδη με ένα επίσης μεγάλο ποσοστό στα 2,4 που μπορεί να φτάσει στα 18% περίπου με βάση τις μελέτες μείωση του βάρους του ασθενούς. Η Ορλιστάτη, στις ενδείξεις, οι ασθενείς στους οποίους προσπάθησαν βεβαίως να έχουν απώλεια βάρους με παρεμβάσεις και απέτυχαν, και ο δείκτης μάζας σώματος είναι 30, όπως είπαμε και πριν, 27 με ένα παραπάνω παράγοντες κινδύνους. Ήταν μια πρόταση πριν πολλά χρόνια. Είναι η φαρμακευτική αντιμετώπιση, μάλλον αν θέλετε φαρμακοδυναμικά, είναι ένας αναστολέας μακροντικών και εντερικών λιπασών, αποκλείει την υδρόση των τριγλικεριδίων, αποτρέπει την απορρόφηση στο 1/3 του προσλαμβανόμενου λίπους, είναι η ισχύα των 120 mg που φτάνουν λήψη 3 ημερησίως. Έχουν γίνει μελέτες, υπάρχει η σημαντική μελέτη Ξέντος με τους ασθενείς, είναι ένα ασφαλές φάρμακο. Η μείωση βεβαίως δεν είναι εντυπωσιακή, είναι κοντά στο 3% όπως ανέφεραν και οι κατευθυντήριες οδηγίες, και ανεπιθύμητες ενέργειες είναι σημαντικές υπό την έννοια ότι μειώνουν την ποιότητα ζωής του ασθενούς, όπως είναι τα αυξημένα αέρια με απώλεια λιπαρών κοπράνων, αυξημένη συχνότητα κενώσεων, έπιξη προς απόδευση, ήπια εστιατόρια και, εν πάση περιπτώσει, ανησυχίες με μειωμένη απορρόφηση λιποδιαλυτών βιταμινών. Η υποπροπριώνη και η ναλτρεξόνη, η συνέργεια αυτών των δύο φαρμάκων, ενός φαρμάκου το οποίο χρησιμοποιείται για τη διακοπή του καπνίσματος και ενός φαρμάκου που χρησιμοποιείται για τη διακοπή του αλκοόλ. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο συνδυασμός αυτός, ο ανταγωνιστής των υποδοχείων των οπιοειδών, που είναι η ναλτρεξόνη, με τον ανασταλέα επαναπρόθεση της ντοπαμίνης και της νοραδρεναλίνης, την υποπροπριώνη, όπου είναι και ένα εξαιρετικό φάρμακο για την μείζωνα καταθλιπτική συνδρομή. Βλέπουμε λοιπόν ότι τα δύο φάρμακα αυτά, οι δύο δραστικές αυτές, η συνέργειά τους απέδειξαν ότι μπορεί να μειώσουν το βάρος σε ασθενείς. Προφανώς έχει να κάνει με αυτό που σας έδειξα πριν στην διαφάνεια, με αυτή τη λειτουργία, η οποία είναι μια κατώτερη λειτουργία που έχει να κάνει με την έξι, με την διάθεση να έχουμε αυτή τη βουλημία να φάμε χωρίς να μπορούμε να αντισταθούμε.
όπου σχετίζεται, όπως είπαμε, με καναβοειδείς, οπιοειδείς και ντοπαμινικούς υποδοχής. Άρα λοιπόν η μελέτη είχε να κάνει με το κατά πόσο μπορούμε να πιάσουμε δύο κατηγορίες αυτών των υποδοχείων και τι πραγματικά αποτελέσματα θα είχαμε. Το δοσολογικό σχήμα φτάνει 8,90, ξεκινάει 1 την ημέρα, 1x2, 2x1, 2x2 περός. Αντεδείχνει τις ασθενείς με μια ελεγχόμενη υπέρταση. Σε ιστορικό επιληπτικών κρίσεων, επειδή είχε πάρει μια κάρτα υποπριών για τις επιληπτικές κρίσεις, σε ασθενείς με σοβαρή νεφρική υπατική δυσλειτουργία, σε ασθενείς με ψυχολογικά προβλήματα και σε ασθενείς σε φάση απεξάρτηση από το αλκοόλ, προφανώς λόγω της ναλτρεξόνης. Η αγωγή πρέπει να διακόπτεται αν δεν επιτευχθεί απώλεια βάρους 5%, όπως είναι σε όλες τις σοβαρές μελέτες πλέον, μετά από 16 εβδομάδες. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχει η ναυτία και εδώ σε ένα μεγάλο ποσοστό ως ανεπιθύμητη πλέον ενέργεια και ολοκληρώνοντας να πούμε ότι, όπως είπαμε και πριν, φτάνει περίπου κοντά στο 7% η μείωση του βάρους σε σχέση με το σημείο αναφοράς μας. Έχουμε λοιπόν τη λιραγλουτίδη. Η λιραγλουτίδη είναι ένας GLP-1 υποδοχέας, οι οποίοι ήρθαν στη ζωή μας για τη διαχείριση του ζαχαρόδι διαβήτη. Είδαμε λοιπόν μετά από μελέτες ότι παίζουν σημαντικό ρόλο στον εγκέφαλο με το να δημιουργείται το αίσθημα του κορεσμού όσον αφορά στην πείνα και το αίσθημα αν θέλετε, της μειωμένης λήψης θερμίδων για να αισθανθούμε την πληρότητα. Έχουμε μια αναμενόμενη απώλεια βάρους μαζί με τους υγειονομικούς παράγοντες κοντά στο 4,4. Βεβαίως φτάνει και 7 και 8%. Το δοσολογικό σχήμα είναι 3 mg επί 1 ημερησίως. Είναι καλά να ανεχτεί. Η αγωγή πρέπει να διακόπτεται αν επιτευχθεί και εκεί ο στόχος του 5%. Έχουμε τη μελέτη Scale, η οποία είναι μια μεγάλη μελέτη σε 3.700 ασθενείς με ένα BMI πάνω από 27, διπληδημία και υπέρταση, λιραγλουτίδη versus placebo. Η διάρκεια παρακολούθησης ήταν επί 52 εβδομάδες. Ολοκλήρωσαν τη μελέτη 72 με 64% και βλέπουμε μια απώλεια βάρους πάνω από 5%, στο 63% στο φάρμακο παρέμβασης σε σχέση με το φάρμακο ελέγχου που είναι το placebo, που είναι 27%. Μεταβολητικές δράσεις στα GLP-1 γενικώς αυξάνουν τον κορεσμό, το αίσθημα της πληρότητας, μειώνουν την πείνα, τη συνεχιζόμενη πρόληψη τροφής, την πρόληψη ενέργειας, είναι γλυκοζωεξαρτώμενα, αυξάνουν την έκρηση ινσουλίνης, μειώνουν την έκρηση γλυκαγόνης, δεν κάνουν εύκολα υπογλυκαιμίες, παρόλο που υπάρχουν έτσι κάποιες περιπτώσεις, και έχουμε ήπιες γαστρικές δράσεις με μειώση του γαστρικού οξέους και μείωση της χένωσης του στομάχου. Εδώ βλέπουμε στον υποθάλαμο ένα blood flu, βλέπουμε μια φωτογραφία, μια εικόνα όπου βλέπουμε τις μέγιστες μεταγευματικές αυξήσεις στη συγκεντρώση του GLP-1 στο πλάσμα σχετίζονται με αυξήσεις στην περιφερειακή κεφαλική ροή αίματος στον υποθάλαμο και βεβαίως ότι που ουσιαστικά παίζουν σημαντικό ρόλο στον τοξοειδή πυρήνα με τη μείωση του αίσθημα της πείνας και την αύξηση του κορεσμού. Εδώ από τη μελέτη βλέπουμε τον κορεσμό, το αίσθημα της πληρότητας, τη μείωση της πείνας, τη μείωση της συνεχιζόμενης λήψης τροφής, διάφορες δημοσιεύσεις από εξαιρετικά περιοδικά, από τη μελέτη Scale της φάσης, αλλαγή βεβαίως στο βάρος των ασθενών στις 56 εβδομάδες, όπως αναφέρα και νωρίτερα. Προχωρώ. Βλέπουμε ανεπιθύμητες ενέργειες στη λιραγλουτίδη. Οι κλασικές, είπαμε, είναι ναυτία, διάρρεια, αίσθημα εμετού, δυσπεψίες. Μπορούμε να έχουμε ακόμα και ένα αίσθημα βήχα, back pain, αθαργία κτλ. Κλινική αποτελεσματικότητα, είπαμε ότι είναι μία φορά την ημέρα, ως συμπλήρωμα της δίαιτας και της άσκησης, σχετίζεται με κλινικά σημαντική απώλεια βάρους, άτομα με παχυσαρκία και η υπέρβαρα με συνοσιρότητες. Σχετίστηκε επίσης με βελτίωση της γλυκαιμίας στους καρδιομεταβολικούς παράγοντες κινδύνου και την ποιότητα ζωής και είναι γενικά ανεκτή. Υπάρχει ένα ποσοστό ασθενών που σταματάει τη λήψη της λιραγλουτίδης όσο ανεβαίνει βεβαίως η τιτλοποίησή της. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε είναι πάρα πολύ μικρή πιθανότητα, αλλά πρέπει να προσέξουμε είτε λόγω της μείωσης του βάρους, είτε βεβαίως αυτό σημαίνει σε όλα τα φάρμακα της κατηγορίας, είτε και λόγω του φαρμάκου, την πιθανότητα εμφάνισης χολοκυστίτιδας ή μειωμένα βεβαίως οξείας παγκρεατίτιδας. Και εδώ βλέπουμε τα εντυπωσιακά αποτελέσματα που υπάρχουν και για τη λιραγλουτίδη και για τη σεμαγλουτίδη, βεβαίως και για τη ριζαπατίδη, όσον αφορά την αντιφλεγματική δράση και την αντιφλεγμονώδη δράση με τη μείωση σε ΑΡΠΕ κτλ. Η σεμαγλουτίδη ενδείχνεται για χρήση ως συμπληρωματική αγωγή σε μια δίαιτα χαμηλών θερμίδων
Πάλι μιλάμε για ένα BMI πάνω από 30 ή ένα BMI πάνω από 27 με τουλάχιστον μία συνοσιρότητα όπως είναι δυσγλυκαιμία, προδιαβήτης ή ζαχαρότηπη τύπου 2, υπέρταση, δυσλιπιδεμία, αποφρακτική άπνοια ή καρδιακή νόσο και έχει πάρει και μία έγκριση στο εξωτερικό βεβαίως, στην Ευρώπη, όπου θα ισχύσει και στην Ελλάδα, για τους έφηβους πάνω από 12 ετών που έχουν σωματικό βάρος πάνω από 60 κιλά. Βλέπουμε τις φάσεις αιμαγλουτίδης, βλέπουμε είναι η μελέτη STEP, από το 1 ως 4 θα ασχοληθούμε, βλέπουμε την τιτλοποίηση κάτω αριστερά, που ξεκινά από 0,25, 0,5, 1, 1,7, στα 2,4. Έχουμε λοιπόν μία μείωση μετά από 68 εβδομάδες του βάρους κοντά στο 15%, όταν ξεκινάμε από τα 105 κιλά. Επίσης έχουμε μία μείωση στην Step 3 όταν έχουμε εντατικοποιημένο σχήμα με την IBT, εντατικοποιημένο σχήμα, αν θέλετε, ένα θωρακισμένο πλαίσιο διαχείρισης του ασθενούς όσον αφορά τις τροποποιήσεις, τις υγειονομικές που κάνει και τη φυσική άσκηση. Προφανώς μειώνει το αίσθημα της βουλημίας, μειώνει το αίσθημα της πείνας, αυξάνει το αίσθημα της πληρότητας και βεβαίως μειώνει την ενεργειακή θερμιδική πρόσληψη μετά από 20 εβδομάδες, περίπου grosso modo στο 35%. Βλέπουμε λοιπόν ότι και μετά από 2 χρόνια συνεχούς λήψης αιμαγλουτίδης υπάρχει μια σταθερή στις 40-48, βλέπουμε εβδομάδες, φτάνει στο πικ όσον αφορά την ποσοστία μείωση του βάρους και μια σταθερότητα, μια συντήρηση για την επόμενη χρονιά όσον αφορά την συνεχόμενη λήψη της. Μια μείωση της περίμετρου μέσης, της στολικής πίεσης, της διαστολικής, μια μείωση της LDL κατά 3% και των τριγλικεριδίων κατά 22%. Και βεβαίως είναι και η SELECT μελέτη, όπου μιλάει για τη μείωση του risk των 3 MACE, τους ασθενείς που πάσχουν από διαβήτη, μείωση της μάζας σώματος, μείωση της φλεγμονής, διαχείριση πλέον καλύτερη, θετική διαχείριση του λιπιδεμικού προφίλ και του γλυκαιμικού προφίλ του ασθενούς μας και αντιθρωματική δράση. Όσον αφορά τις ανεπιθύμητες ενέργειες, όπως βλέπουμε στην κατηγορία και στην λιτραχοπτήρη το είδαμε, ναυτία, διάρρεια, εμετό και όλα τα συναφή της κατηγορίας. Και πάμε στην τριζαπατίδη. Η τριζαπατίδη είναι στην Ελλάδα πλέον από το Δεκέμβριο. Είναι ένα εξαιρετικό φάρμακο με την μέγιστη, αν θέλετε, όσον αφορά τις μελέτες, θεραπευτική δράση απέναντι στην νόσο που λέγεται παχυσαρκία. Έχει πάρει έγκριση για τον ενήλικο πληθυσμό. Φαντάζομαι αναμένεται και μετά από μελέτες να πάρει έγκριση και για τον πληθυσμό στην εφηβεία μετά από τα 12 έτη. Μιλάμε πάλι για μία διαχείριση ασθενούς που έχει ένα BMI πάνω από 30, άρα με μία παχυσαρκία τύπου 1 και πάνω, ή 27 είναι υπέρβαρος, αλλά έχει και αυτός μία από τις σοβαρές συνοσιρότητες που αναφέραμε. Η τριζαπατίδη είναι ένα πολυλειτουργικό πεπτίδιο που βασίζεται στην αλληλουχία του ενδογενούς GIP, είναι GLP-1 και GIP αγωνιστής, έτσι. Και οι συγκεντρώσεις στο πλάσμα σε άτομα με νεφρική υπατική λειτουργία δεν διαφέρουν έναντι εκείνων στα υγιή άτομα. Ο χρόνος μείωσης ζωής είναι περίπου 5 ημέρες. Βλέπουμε εδώ ότι η δραστικότητα της τριζαπατίδης στο GIP receptor είναι παρόμοια με εκείνη του ενδογενούς GIP, πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Βλέπετε την ταύτιση και βλέπουμε ότι είναι ασθενέστερη όσον αφορά το ενδογενές GIP, χωρίς όμως να υστερεί στη δραστικότητά της. Ο πιθανός μηχανισμός δράσης είναι στον εγκέφαλο, με τη μείωση της πρόσθεσης θερμίδων, της όρεξης, της πείνας, πυρότητας, αυξάνει την πυρότητα, μειώνει τη λαχτάρα, τη βουλημία για φαγητό, δημιουργεί ένα διαφορετικό βέλτιστο προφίλ στις λιποπρωτεΐνες, μειώνει την αρτηριακή πίεση, μειώνει τους φλεγμονώδους δείκτες, είναι πάρα πολύ σημαντικό, μειώνει τη λιπόδη διήθηση, αυξάνει την ινσουλινευαισθησία σε επίπεδο ύπατος και αυτό για όσους ασχολούμαστε με την διαβήτη ξέρουμε πόσο σημαντικό είναι για το fasting, για την ορμογλυκαιμία σε επίπεδο νηστείας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι ουσιαστικά παθοφυσιολογικό χαρακτηριστικό η ινσουλινοαντίσταση σε επίπεδο ύπατος. Αυξάνει τη λειτουργία, διεγείρει τη λειτουργία, βοηθάει τη λειτουργία των β' κυττάρων. Βλέπουμε μειώνει τη γαστρική κένωση, μειώνει την πρωτεϊνουρία, αυξάνει την νεφρική λειτουργία. Άρα βλέπουμε και την νεφρική
έτσι, τη βοήθεια στα νεφρά. Βοηθάει προφανώς στην άρση της ινσουλινοαντίστασης με την ινσουλινοβαισθησία και στο σεμιϊκό και σε λιπώδες επίπεδο, και το σημαντικό που θα το πούμε λίγο παρακάτω είναι ότι μειώνει κατά πολύ το σπρακτικό λιπόδι ιστό, που όλοι ξέρουμε πόσο σημαντικό είναι αυτό για τη μείωση της πιθανότητας εμφάνισης καρδιακού συμβάματος την επόμενη δεκαετία. Η μελέτη αναφοράς για την παχυσαρκία της τριαζαπατίδης είναι Surmount 1. Έχουν γίνει πάρα πολλές σε αυτό το επίπεδο. Εγώ εστιάζω σε αυτό. Είναι πάρα πολλές οι διαδράσεις μεταξύ του πώς η τριαζαπατίδη παίζει σημαντικό ρόλο σε σχέση και με άλλες συνιστώσεις και συνοσιρότητες. Αλλά σε εστιάσουμε τώρα στην παχυσαρκία. Το κύριο σημείο βεβαίως είναι η κατάδειξη ότι η τριαζαπατίδη σε δόση 10 mg και 15 mg μία φορά την εβδομάδα είναι ανώτερη του πλασίμπο στις 72 εβδομάδες, και άρα να έχουμε μία αύξηση της μείωσης σωματικού βάρους πάνω από 5%, πράγμα το οποίο, όπως είπα και πριν, είναι σαφές ότι το πέτυχε και με το υπερπαραπάνω, με το υπερπενταπλάσιο η τριαζαπατίδη. Και τα βασικά δευτερεύοντα τελικά σημεία είναι η μέση μεταβολή του σωματικού βάρους στις 20 εβδομάδες. Είναι το ποσοστό βεβαίως να πετύχουμε μείωση σωματικού βάρους πάνω από 10, 15, 20% σε 72 εβδομάδες, και είναι η ποσοστιαία μεταβολή του σωματικού βάρους και το ποσοστό των συμμετοχόντων με μείωση σωματικού βάρους πάνω από 5%. Βλέπουμε λοιπόν ότι είναι ανώτερη του κλινικού φαρμάκου σε 72 εβδομάδες στη μέση μεταβολή των επιπέδων των τριγλικεριδίων, της μη HDL χολυστερόλης και της HDL χολυστερόλης, στη μέση μεταβολή της συστολικής αρτηριακής πίεσης, τη μέση μεταβολή της ισουλίνης νηστείας, τη μέση μεταβολή στην περίμετρο μέσης, τη μέση μεταβολή στη βαθμολογία στο πεδίο της σωματικής λειτουργικότητας με το ερωτηματολόγιο USF. Το ερωτηματολόγιο USF, για όσους δεν ξέρετε, είναι ένα ερωτηματολόγιο το οποίο το δουλεύω εγώ ερευνητικά για την ποιότητα ζωής, για το quality of life, και ασχολείται με τη σωματική λειτουργικότητα, με τον πόνο, με τη γενική υγεία, τη ζωτικότητα, τη γενική λειτουργικότητα, το σωματικό, αν θέλετε, ρόλο, το συναισθηματικό ρόλο και την ψυχική υγεία. Είναι 36 ερωτήσεις εξαιρετικές και έχει γίνει μετάφραση και linguistic και όχι μόνο και πολιτισμικό validation στα ελληνικά. Υπάρχει και ελληνική έκδοση. Βλέπουμε λοιπόν ότι επίσης δευτερεύοντα τελικά σημεία είναι συμμετέχοντες με μείωση σωματικού βάρους πάνω από 25% την 72η εβδομάδα, μεταβολή της διαστολικής πίεσης και ποσοστιαία μεταβολή των επιπέδων πολυστερόλης, LDL, VLDL και ελεύθερων λιπαρών οξέων ως επιπρόσθετα δευτερεύοντα τελικά σημεία. Τα κριτήρια ένταξης είναι σαφή, σε όλες τις μελέτες είναι σχεδόν ίδια. Τα κριτήρια αποκλεισμού είναι να μην πάσχει ο ασθενής από διαβήτη τύπου 1 ή 2 σε αυτή τη μελέτη, να μην έχει μεταβληθεί το βάρος του πάνω από 5 κιλά εντός των 3 μηνών πριν την αρχική εκτίμηση, να μην υπάρχει παχυσαρκία από ενδοκρινολογικές διαταραχές και ιστορικό παγκρεατίτιδας. Βλέπουμε δημογραφικά στοιχεία κατά την έναρξη της δοκιμής και κατά την έναρξη μελέτης βλέπουμε στοιχεία. Προχωράμε. Εδώ η διαφάνεια αυτή δείχνει, και είναι η σημαντικότερη διαφάνεια, την παράμετρο εκτίμησης αποτελεσματικότητας. Δηλαδή βλέπουμε πόσο η τριαζαπατίδη είναι σημαντική όταν φτάνει στα 15 mg. Ξεκινάει λοιπόν από τα 2,5, 5, 7,5, 10, μέχρι 10 mg νομίζω θα είναι και το άμεσα στο μήνα μέσα στην Ελλάδα, 12,5 και 15, και βλέπουμε φτάνει σε μια μείωση 22 περίπου της 100. Αυτό έχει να κάνει πάλι με την παράμετρο εκτίμηση αποτελεσματικότητας στη μείωση του σωματικού βάρους. Βλέπουμε εδώ ότι υπάρχουν και ασθενείς όπου πήραν τριαζαπατίδη 15 και έχασαν και 50%, υποδεπλασιαστήκαν δηλαδή, είναι εντυπωσιακά τα αποτελέσματα. Παράμετρο εκτίμηση θεραπευτικού σχήματος, παράμετρο εκτίμηση αποτελεσματικότητας. Η σχέση της τριαζαπατίδης σχετίστηκε με μεγαλύτερες βελτιώσεις σε σχέση με το εικονικό φάρμακο, στην ολική λιπόδη μάζα και στην ολική άλυπη μάζα. Αυτό είναι κάτι που θέλω να το τονίσω, να το έχετε υπόψη σας, ότι ένα επίσης χαρακτηριστικό αυτού του φαρμάκου είναι ότι έδειξε ότι χάνεις περισσότερο λίπος από μυϊκό ιστό. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί πολλές φορές όταν χάνουμε βάρος και χάνουμε μεγάλη, αν θέλετε, ποσοστιαία, με μεγάλη ποσότητα βάρους από τον οργανισμό μας, η μάζας, η μείωση είναι, στο μυϊκό ιστό είναι σημαντική. Έχουμε μία απίσκναση, θα έλεγα, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, ότι βλέπουμε ότι το φάρμακο αναλαμβάνει δράση και σε αυτό το επίπεδο. Δηλαδή, να χάνεις περισσότερο λίπος και δυσπλακνικό λίπος, και φαίνεται αυτό και από τη μείωση της περίμετρου μέσης
σε σχέση με την ολική άλυπη μάζα. Εδώ λοιπόν βλέπουμε και τη μείωση και τα αποτελέσματα που είχε, όπως είχαν και τα άλλα φάρμακα όσον αφορά τα τριγλικερίδια, την HDL, την μεταβολή συστηματική αρτηριακή πίεση. Είναι πάρα πολλά και ο χρόνος μας πιέζει, είναι ήδη 9 η ώρα. Θέλω απλά να μείνω στο τελευταίο, ότι η τρεζαπατίδη έχει μία μείωση, μία θα έλεγα σταθερή νορμογλυκαιμία 95% σε σχέση με το εικονικό φάρμακο που είναι 61%, και αυτό δείχνει ότι οι ασθενείς οι οποίοι έπασχαν από προδιαβήτη, ήταν IFG ή IGT, βλέπουμε ότι με το που πήραν την τριζαπατίδη σε σχέση με το εικονικό φάρμακο είχαν πολύ καλύτερα ζάχαρα, και έτσι η πιθανότητα οι ασθενείς αυτοί, όταν έχουμε IFG ή IGT, όπως ξέρετε, έχουμε 25 με 30% πιθανότητα να κάνουμε ζαχαρόδι διαβήτη στην πενταετία, ενώ όταν έχουμε IFG και IGT μαζί, έχουμε πιθανότητα κοντά στο 50%. Βλέπουμε λοιπόν ότι η πιθανότητα αυτή άρεται σημαντικά με τη χρήση της τρεζαπατίδης, με τη μείωση του βάρους και με τη χρήση αυτού του φαρμάκου. Τα ανεπιθύμητα συμβάντα είναι ίδια περίπου στην κατηγορία, τρέχοντας να πω ότι είναι παροδικά, όπως είναι και στα άλλα φάρμακα. Κλιμακούμενα με τη δόση, με την τυλοποίηση πρέπει να προσέχουμε, ακόμα και να κάνουμε ένα πισωγύρισμα, να δούμε ότι ο ασθενής μας πάει να μας κάψει το φάρμακο από τις ναυτίες, επειδή πραγματικά θέλουμε να τον βοηθήσουμε και να τον υποστηρίξουμε και να μην τον αφήσουμε έτσι στο κενό, ειδικά όταν μιλάμε για παχυσαρκία τύπου 2, νοσοκόνο παχυσαρκία. Τα συμπεράσματα λοιπόν είναι ότι είναι ένα φάρμακο το οποίο έχει πραγματικά αξιοσημείωτη μείωση του σωματικού βάρους. Ένα 96% έπιασε τη μείωση πάνω από 5%, ένα 63% έπιασε τη μείωση πάνω από 20%, ένα 40% έπιασε τη μείωση πάνω από 25% στην τρεζαπατίδη full dose. Είναι εντυπωσιακά τα αποτελέσματα. Έτσι, η τρεζαπατίδη βελτίωσε τους μεταβολικούς παράγοντες κινδύνου και είπαμε και όλα τα άλλα. Και θέλω κλείνοντας να πω δύο κουβέντες, Πρόεδρε, θα μου επιτρέψεις. Σε συνέχεια αυτό που είπε και ο κύριος Φραγκούλης, η δύναμη της ομάδας, το κλειδί της πρωτοβάθμιας είναι η διεπιστημονικότητα, είναι το health education, προγράμματα από τους οικογενειακούς γιατρούς. Έχω τη χαρά και την τιμή να διευθύνω το πρώτο μεταπτυχιακό πρόγραμμα αγωγής υγείας στο Πανεπιστήμιο Πατρών πανελλαδικά, και είναι κάποια μηνύματα που πρέπει να πάρουμε εμείς οι οικογενειακοί γιατροί για το σπίτι όσον αφορά τη διαχείριση της παχυσαρκίας. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Αγαπητέ κύριε καθηγητά, κύριε Πλότα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ ειλικρινά για την εξαιρετική παρουσίαση, και πιστεύω ότι στους αρκετούς συναδέλφους που μας παρακολουθούν δώσατε εκείνες τις κατευθύνσεις που πρέπει να απαντώνται σε καθημερινά ερωτήματα των πολιτών, γιατί αυτή είναι η εύκολη πρόσβαση των πολιτών στα δίκτυα πρωτοβάθμιας φροντίδας. Πραγματικά εξαιρετική παρουσίαση. Θα πρότεινα στους συναδέλφους ότι ερωτήματα δεν έχουν απαντηθεί να συνεχίσουν στο chat, και οι ομιλητές, και όχι μόνο ο κύριος Φραγκούλης και ο κύριος Πλώτας, αλλά και ο κύριος Κουναλάκης. Θα έχουμε 3-4 λεπτά στο τέλος να τις απαντήσουμε. Μέχρι εκείνο το χρονικό διάστημα οι ομιλητές θα δουν τα ερωτήματα, και αν δεν έχουν απαντηθεί να τα συζητήσουμε στο τέλος. Κύριε Κουναλάκη, περνάμε στο τελευταίο στάδιο. Ο κύριος Κουναλάκης είναι γενικός οικογενειακός γιατρός, είναι αντιπρόεδρος ΑΛΦΑ στην Ακαδημία, και τον ευχαριστώ πραγματικά, όχι μόνο εγώ αλλά και το σύνολο, για όλες αυτές τις προσπάθειες που καταβάλει όλα αυτά τα χρόνια. Κύριε Κουναλάκη, εσείς τώρα θα προσπαθήσετε και τα ναι και τα όχι από την πλευρά ενός γενικού οικογενειακού γιατρού μάχημου τόσα χρόνια, να απαντήσετε σε μερικά ερωτήματα στην αναγνώριση αλλά και στη διαχείριση σε αυτό το κομμάτι της λεγόμενης συζήτησης. Δημήτρη, έχεις το λόγο. Καλησπέρα καταρχήν. Να χαιρετήσω όλους που συμμετέχουν. Έχουμε πάρα πολλά άτομα σήμερα, ανέλπιστα πολλά. Είναι και φλέγον θέμα η παχυσαρκία. Αν πάμε να δούμε μια τελευταία μελέτη που υπήρξε για την Ελλάδα, έδειξε ότι περίπου το 1 τρίτο των κατοίκων της Ελλάδας έχουν παχυσαρκία. Έτσι. Και ειδικά η Κρήτη που προέρχομαι εδώ, εγώ κοντεύει να πλησιάζει το 1 στους 2, να το πω έτσι. Οπότε αν πάμε να χρησιμοποιήσουμε απλά μαθηματικά για να σχεδιάσουμε ένα σύστημα περίθαλψης που θα αντιμετωπίσει τα 2,7 εκατομμύρια άτομα με παχυσαρκία,
χρειαζόμαστε 735 γιατρούς για να έχουμε μια επίσκεψη το χρόνο σε αυτούς, έτσι. Οπότε είναι λίγο δύσκολο να μην αναμειχθούν οι γιατροί που είναι στην πρωτοβάθμια και στην καθημερινότητα του πολίτη σε αυτό. Εδώ τώρα υπάρχουν διάφορα προβλήματα, αν το θέλετε έτσι, σε αυτό το κομμάτι. Γιατί οι παράγοντες οι οποίοι επηρεάζουν την παχυσαρκία είναι πάρα πολλοί και δεν είναι μονάχα, να το πω έτσι, ιατρικά αντιμετωπιζόμενοι πάντα. Βλέπουμε τους παράγοντες στην διαφάνεια αυτή. Είναι αρκετοί για να τους διαβάσω, δεν θέλω να χάσω χρόνο. Εγώ θα προχωρήσω στην επόμενη διαφάνεια, που είναι τι πρέπει να κάνουμε εμείς στην πρωτοβάθμια. Και εδώ θα πρέπει να έχουμε μια αξιολόγηση σε αντίθεση με τα 4α, να πω με τα 4M, όπου ουσιαστικά κοιτάμε τον τομέα της υγείας, τον τομέα τον οικονομικό, τον τομέα τον μεταβολικό και τον τομέα τον σωματικό μηχανικό που υπάρχει. Και βλέπετε πράγματα τα οποία πρέπει να συνυπολογίσουμε για να σκεφτούμε τι είναι το καλύτερο σε αυτή την περίπτωση να προτείνουμε στον άνθρωπο, στον ασθενή που έχουμε μπροστά μας, ο οποίος σε αυτή την περίπτωση είναι δικό του το αποτέλεσμα που θα έχει, είναι δική του επιτυχία, είναι δικό του αυτό το οποίο θα πετύχει σε αυτό το κομμάτι, και σίγουρα εμείς έχουμε μόνο να βοηθήσουμε. Δεν είναι δική μας επιτυχία. Αν πάμε να δούμε σοβαρά κράτη τα οποία σχεδιάζουν αντιμετώπιση της παχυσαρκίας, θα δούμε για παράδειγμα ότι στην Αυστραλία η ιατρική αντιμετώπιση και γενικότερα το σύστημα υγείας είναι τρίτο και καταϊδρωμένο, όπως φαίνεται και στη διαφάνεια, όπου ουσιαστικά όλο το μεγάλο κομμάτι έχει να κάνει με το πώς αλλάζεις τον τρόπο ζωής και τον τρόπο, να το πω έτσι, το αίσθημα της ευτυχίας που λέω εγώ, στον πολίτη που βρίσκεται μπροστά σου, στον ασθενή που βρίσκεται μπροστά σου και που πάσχει από μία νόσο που ονομάζεται πλέον παχυσαρκία. Ωστόσο, θα πρέπει να σκεφτούμε ότι τα χαρακτηριστικά ενός ιατρείου στην πρωτοβάθμια έχουν και θετικά και αρνητικά, τα οποία θα μπορούσε να μας βολέψει σε αυτή την περίπτωση. Έχει η καθημερινότητα και η πρόσβαση που υπάρχει για τον ασθενή είναι σημαντική, αλλά είναι ταυτόχρονα και ένα αρνητικό σημείο κάποιες φορές. Απ' την άλλη μεριά απαιτεί τεράστια ποσότητα εκπαίδευσης και υπομονής κατά κύριο λόγο και χρόνου για αυτό το κομμάτι, το οποίο δεν είναι πάντα διαθέσιμο, και πολλές φορές θα πρέπει να σκεφτούμε ότι πρέπει να αλλάξουμε πολλά πράγματα στην καθημερινότητά μας, από το τι έχει το ιατρείο μας σαν εξοπλισμό, πώς αντιμετωπίζουμε την νόσο και την ασθένεια γενικότερα, πόσο εκπαιδευμένο είναι το προσωπικό μας που μπορεί να είναι στο ιατρείο για αυτή τη δουλειά. Θα πρέπει να έχουμε δεξιότητες επικοινωνίας που είναι βέβαια απαραίτητες και σε άλλα νοσήματα, και όλα αυτά είναι αν το θέλετε έτσι, ένα απαιτητικό μείγμα, το οποίο θα πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε για να αντιμετωπίσουμε δευτερογενώς πια ως πρόληψη τα προβλήματα που έχει η παχυσαρκία. Δεν θέλουμε ακριβό εξοπλισμό, και γενικότερα οι ακριβοί εξοπλισμοί συνήθως είναι περισσότερο για να δημιουργούν εφέ στον πολίτη και όχι, να το πω έτσι, ότι μας βοηθούν ή αλλάζουν ειδικότερα το τι πρέπει να κάνουμε στον ασθενή. Είναι σημαντικό να αντιμετωπίζουμε ταυτόχρονα και τις συνοσυρότητες που υπάρχει και να έχουμε ταυτόχρονα μια μεγάλη υποστήριξη στον ασθενή μας, είτε σε ψυχολογικό, είτε σε διαιτητικό, είτε σε θέματα άσκησης, παράλληλα με τη φαρμακοθεραπεία και την παραπομπή που μπορεί να κάνουμε σε κάποιες ιδιαίτερες περιπτώσεις. Θα πρέπει να έχουμε εικόνα ότι το γενετικό υλικό που κουβαλάμε επηρεάζει πάρα πολύ το πώς θα είμαστε στο επίπεδο του βάρους και τι επιπλοκές μπορεί να έχει αυτό. Θα πρέπει να ξέρουμε ότι υπάρχουν συγκεκριμένα γονίδια και θα πρέπει να αναγνωρίσουμε τους φαινότυπους αυτούς στην καθημερινότητα και να τους παραπέμψουμε. Θα πρέπει επίσης να ξέρουμε ότι το περιβάλλον επηρεάζει πάρα πολύ την όλη εικόνα. Πολλές φορές γενετικά αλλάζουν και στην πορεία της ζωής του ανθρώπου. Δεν είναι υποχρεωτικό ότι θα πάμε να στείλουμε όλους να κάνουν ένα γενετικό έλεγχο. Είναι καλύτερο και πιο αποτελεσματικό να αναγνωρίζουμε σημεία τα οποία ταιριάζουν με γενετικά προβλήματα.
Αυτό που θα ήθελα να μείνει και να ξεκαθαρίσουμε είναι ότι η φαρμακοθεραπεία δεν είναι η θεραπεία. Είναι ένα βοήθημα για να μπορέσουμε ουσιαστικά να αγοράσουμε χρόνο, να δώσουμε τη δυνατότητα στον ασθενή να έχει καλύτερη κινητικότητα, ώστε να ξεκινήσει ο ίδιος σιγά σιγά να αλλάξει την καθημερινότητά του και τη ζωή του. Λίγα αποζημιώνονται, κάποια αποζημιώνονται πάρα πολύ δύσκολα. Αν ο ασθενής έχει διαβήτη, θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε τις θεραπείες με GLP-1. Η ναλτρεξόνη που προποιώνει αποζημιώνεται. Δεν αποτρέπουμε τη βαριατρική χειρουργική. Να σας ενημερώσω ότι θα αρχίσουμε πλέον να δέχονται και παραπομπές από γενικούς γιατρούς για βαριατρικά χειρουργία πλέον. Έχει γίνει μια αρκετά καλή προσπάθεια σε αυτό το κομμάτι από όλους μας. Γενικότερα είναι καλύτερο να έχουμε υπόψη μας ότι υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες που επηρεάζουν την παχυσαρκία και πρέπει να τους βάλουμε όλους στο τραπέζι. Είναι πολύ σημαντικό, αν θέλετε, να αναγνωρίσουμε νωρίς την άπνοια. Και υπάρχει ένα ερωτηματικό, αν θα μπορούσε να είναι και μια αιτία της παχυσαρκίας, γιατί επηρεάζει μεταβολικά τον άρρωστο. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε φτηνά ρολογάκια και να ανιχνεύσουμε ποιους θα μπορούσαμε να παραπέμψουμε να κάνουν μελέτη ύπνου, εάν δεν έχουμε κάποια ξεκάθαρη κλινική εικόνα σε αυτό. Στην Αμερική υπάρχουν ομάδες, αν το θέλετε έτσι, γιατρών, οι οποίοι παίρνουν τους ασθενείς τους και πάνε για περπάτημα. Ένα Σάββατο, μια Κυριακή, και αυτό είναι αρκετά χρήσιμο και αυτό ενδυναμώνει και τη σχέση με τον ασθενή. Υπάρχουν ερωτηματολόγια τα οποία μπορούν να μας προβλέψουν ποιοι πολίτες, ποιοι ασθενείς, να το πω έτσι, θα δώσουν προβλήματα από συνοσιρότητες, αν δεν τις έχουν ήδη, και ποιους θα πρέπει να τους προσέξουμε περισσότερο, αν το θέλετε έτσι, και να είμαστε και λίγο πιο καλοί στη δουλειά μας σε αυτό το κομμάτι. Σε αυτό θα χρειαστούμε δεξιότητες επικοινωνίας για να μπορέσουμε να το κάνουμε όλο αυτό. Και καλό είναι να αρχίσουμε να εκπαιδευόμαστε και σε αυτό το κομμάτι, θα μας βοηθήσει και στα υπόλοιπα νοσήματα. Πάντα στην επίσκεψη του ασθενή θα πρέπει να έχουμε κάποια ερωτηματικά για μας, τι πρέπει να κάνουμε και πόσο καλά τα πάμε, και αν μπορέσαμε να πετύχαμε τελικά το αντίθετο αποτέλεσμα από αυτό που θέλαμε κάποιες φορές επιμένοντας στον ασθενή. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να διαχειριστείς έναν ασθενή με παχυσαρκία. Πρέπει όμως να το βάλουμε αυτό, να εκπαιδεύσουμε πρώτα τον εαυτό μας και μετά να αρχίσουμε να έχουμε την δυνατότητα, να το πω έτσι, να πετυχαίνουμε τα εντυπωσιακά αποτελέσματα που πολλές φορές δεν είναι δικής μας, τις περισσότερες φορές δεν είναι δικό μας δουλειά όταν ξεκινάμε. Και θα πρέπει να σκεφτούμε, τελειώνοντας, τελευταίο slide είναι αυτό, ότι μπαίνουν σιγά σιγά και ηλεκτρονικά εργαλεία τα οποία θα μπορούσαν να μας βοηθήσουν, δεν θα αντικαταστήσουν τον άνθρωπο, ωστόσο θα μας βοηθήσουν ένα μεγάλο κομμάτι της δουλειάς που κάνουμε στην καθημερινότητα να μπορέσει να γίνει σπαταλώντας λιγότερο χρόνο, αν το θέλετε έτσι, από το λιγοστό χρόνο που έχουμε μέσα στο σύστημα υγείας για τους ασθενείς μας. Εδώ θα ήθελα να σταματήσω την παρουσίαση, δεν θέλω να φάω άλλο χρόνο. Θα ήθελα να βάλω και τους υπόλοιπους ομιλητές. Βάζω πρώτα τον κύριο Πλότα σε αυτή την περίπτωση και να δούμε κάποιες ερωτήσεις που μας έχουν θέσει, κύριε Πλότα. Δεν ξέρω αν έχουμε και κάποια άλλη σε αυτή την περίπτωση. Το πρώτο ερώτημα που φαντάζομαι όλοι θα έχουν και μας το έχουν θέσει είναι μέχρι πότε μπορούμε να παίρνουμε αυτά τα φάρμακα, και αν αυτά τα φάρμακα είναι μια θεραπεία την οποία μπορούμε να τη σταματήσουμε και να συνεχίσουμε σε αυτό. Είπατε κάποια διαφάνεια ότι οι περισσότεροι σιγά σιγά παίρνουν από το βάρος σιγά σιγά ξανά μετά. Τι πρέπει να κάνουμε λοιπόν για να αποφύγουμε, τι περιμένει τον ασθενή μας, αν το θέλετε έτσι, όταν ξεκινάμε μια θεραπεία, μπορεί να τη διακόψει, τι πρέπει να κάνουμε για να αποφύγει να ξαναπάρει πίσω τα κιλά. Ναι, ευχαριστώ για την ερώτηση. Είναι πάρα πολύ σημαντική η ερώτησή σας και η ερώτηση του κοινού. Εγώ, κοιτάξτε να δείτε, εγώ αντιλαμβάνομαι την παχυσαρκία όπως είναι η διαχείριση, αν θέλετε,
μιας ήπιας καταθλιπτικής συνδρομής. Δηλαδή, δίνεις ένα SSRI για ένα χρονικό διάστημα και ταυτόχρονα προσπαθείς να πείσεις τον ασθενή σου να κάνει ψυχοθεραπεία και να μπορέσει να επουλώσει πολλά πράγματα κατά τη διάρκεια, ώστε αν χρειαστεί κάποια στιγμή να κόψει το SSRI, να μην κάνει υποτροπή. Η φιλοσοφία για μένα είναι αυτή. Εννοείται ότι η παχυσαρκία, επειδή είναι νόσος, θα μπορούσε κάποιος να παίρνει τα GLP-1 ή το GLP-1 ή GIP για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, ακριβώς όπως είναι και τα φάρμακα που παίρνουμε για τη δυσλιπιδεμία, για την υπέρταση. Μιλάμε για μία νόσο, για το διαβήτη. Δηλαδή, γιατί για τον διαβήτη ο ασθενής μας να μπορεί να παίρνει το GLP-1 ή το GLP-1 GIP για πολύ πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, για μια πενταετία, για μια τετραετία, ενώ στην παχυσαρκία να μην μπορεί να το πάρει. Φαίνεται λοιπόν, όπως έδειξα και στις μελέτες, ότι υπάρχει μια σταθερότητα μετά τη μείωση του βάρους και μια εξαιρετική συντήρηση. Επίσης, φάνηκε στις μελέτες ότι όταν κόψουμε το θεραπευτικό παράγοντα θα υπάρχει μια υποστροφή της νόσου. Γι' αυτό και λέω σε δύο επίπεδα. Πρώτον, αν κάποιος μετά από 2 χρόνια θελήσει να κόψει το συγκεκριμένο φάρμακο, κατά την εκτίμησή μου, θα πρέπει να έχει προετοιμαστεί μέσα από αυτό που είπα και πριν, μέσα από γνωσιακή συμπεριφορική θεραπεία, μέσα από αλλαγή του τρόπου ζωής του, μέσα από γεωδυτικές, δηλαδή αλλαγές σημαντικές, αύξηση της σωματικής δραστηριότητας, αύξηση του μεταβολισμού του, να μπορέσει να κρατήσει όσο μπορεί το βάρος του σε ένα επίπεδο. Και αυτό το λέω επειδή πολλές φορές κάποιοι δεν μπορούν να πληρώσουν τα ποσά της μηνιαίας, αν θέλετε, αποζημίωσης που δεν καλύπτει ο ΕΟΠΗ για τα φάρμακα αυτά, οπότε παίρνουν για ένα χρονικό διάστημα τα φάρμακα και μετά τα κόβουν και τα ξεκινούν ακριβώς για οικονομικούς λόγους. Βεβαίως, ένα τελευταίο που θέλω να σας πω είναι ότι η δικιά μου εμπειρία είναι και στο ιατρείο μου ότι οι ασθενείς παίρνουν για να πάρουν όλα αυτά τα κιλά, πραγματικά έχουν δώσει πολλά χρήματα στη ζωή τους και για τη διατροφή τους κτλ. Για τα junk food και βεβαίως και έχουν κάνει και πολλές προσπάθειες πολλοί ασθενείς μέσα από δίαιτες, οι οποίες είναι και αυτές κοστοβόρες, να χάσουν το βάρος. Αλλά κανένας δεν σκέφτεται ότι αυτά τα χρήματα μπορεί να τα δώσει μαζεμένα για να μπορεί να πάρει την φαρμακοθεραπεία του και έτσι να προσεγγίσει ιατρικοκεντρικά το πρόβλημα, το χρόνια νόσημα της παχυσαρκίας. Καταρχήν, νομίζω ότι το κόστος αυτών των φαρμάκων έχει υπολογιστεί όχι με βάση το κόστος κατασκευής ή τις μελέτες έρευνας, αλλά με βάση το τι αποτρέπεις όταν παίρνεις ένα τέτοιο φάρμακο. Και έχουν δηλαδή φάρμακα τα οποία συγκρίνονται, για παράδειγμα, όπως το τελευταίο που είπατε, η τεριζαπατίδη, συγκρίνεται με τα βαριατρικά χειρουργεία, το έχουν υπολογίσει και το τιμολογούν με βάση το κόστος ενός βαριατρικού χειρουργείου σε αυτή την περίπτωση. Οπότε δεν είναι... Οι ασφαλιστικοί φορείς θα έπρεπε να δείχνουν πάντα στην Ευρώπη μεγαλύτερη ευαισθησία για την παχυσαρκία, γιατί όταν παίρνεις το φάρμακο αυτό ή τη σεμαγλουτίδη ή τη γεραζολουτίδη, για το διαβήτη υπάρχει αποζημίωση, ενώ όταν έχεις παχυσαρκία τύπου 2, ας πούμε, ένα BMI 36-37, δεν αποζημιώνεται. Και όπως είδατε, σας έδειξα δεκάδες επιλογές, οι οποίες θα είναι πραγματικά κοστοβόρες για το σύστημα υγείας. Δηλαδή, δεν αστιεύεται η παχυσαρκία, δεν είναι απλά ένα lifestyle νόσημα που κάποιοι το αντιλαμβάνονται στις μεγάλες θεσμικές θέσεις. Η αλήθεια είναι ότι στο κομμάτι των παρενεργειών που είχαν κάποια στιγμή υποθεί, είχε παρουσιαστεί μια επιδημιολογική συσχέτιση των GLP-1 με καρκίνο του θηροειδή, η οποία, από όσο ξέρω, τελικά δεν αποδείχτηκε. Δηλαδή, οι νεότερες μελέτες που γίνανε έδειξαν ότι δεν υπάρχει κάποια αιτιολογική συσχέτιση πάνω σε αυτό το θέμα. Δεν αποδείχτηκε, είναι για μυελοειδές καρκίνο του θηροειδούς, έτσι, όχι για θυλακιώδες καρκίνο του θηροειδούς, για μυελοειδές. Εντάξει, εγώ να σας πω την αλήθεια, στα πλαίσια των εξετάσεων στέλνω μια κρόση στον ίνιο ορού αναφοράς να υπάρχει στην αρχή, την έχω στο μυαλό μου, κυρίως για το φόβο των Ιουδαίων, γιατί μπαίνουν διάφοροι και διαβάζουν για το καρκίνο του θηροειδούς, οπότε επειδή έχουμε γίνει τώρα να είναι το Google University, να είναι ανώτερο από το Medical School University, κύριε Κουναλάκη, οπότε μπαίνουν μέσα και τα διαβάζουν και έχουν ένα άγχος. Τέλος πάντων, προσπαθώ να τους ηρεμήσω
δεν υπάρχει συσχέτιση. Υπάρχει πολύ, και στις πρώτες μελέτες υπήρχε πολύ χαμηλή συσχέτιση. Έτσι. Για τη σεμαγλουτίδη, τις τελευταίες μέρες διάβασα ότι έχει προκύψει ένα καινούριο θέμα, ότι μπορεί να επιδεινώσει την όραση. Πολύ σπάνιο, δεν υπήρξε στις αρχικές μελέτες από ό,τι θυμάμαι, αλλά τώρα στην κοινότητα έχει βρεθεί ότι μπορεί να προκαλέσει κάποιες διαταραχές Όχι. στην όραση, κάποια μείωση της όρασης. Όχι, για να πω την αλήθεια, υπήρχε και στις αρχικές μελέτες. Επειδή, θα σας πω, δεν αφορούσε κυρίως διαβητικούς ασθενείς οι οποίοι είχαν πολύ υψηλή γλυκοζηλιωμένη και προφανώς μια ευνίδια μείωση της γλυκοζηλιωμένης μπορεί να προκαλέσει μια διαβητική οχροπάθεια. Ως εκ τούτου, λοιπόν, είχε διαφανεί ότι ήταν στατιστικά σημαντική η εμφάνιση ενός συμβάματος στον αυστηροειδή ασθενών οι οποίοι έπασχαν από διαβήτη. Επειδή όμως αυτή τη στιγμή μιλάμε για GLP-1 και προφανώς στο παρόν session μιλάμε για αυτούς οι οποίοι δεν είναι απαραίτητο ότι πάσχουν από διαβήτη, έχουν πάρει έγκριση στα φάρμακα και για μη πάσχοντες από ζαχαρόδι διαβήτη, σε μη πάσχοντες από ζαχαρόδι διαβήτη, προφανώς δεν τίθεται το θέμα. Το κομμάτι που έχει να κάνει την χολοκυστίτιδα και γενικότερα την χολολιθίαση, μάλλον να το πω καλύτερα, τη χολολιθίαση, σε αυτό το κομμάτι που συνήθως έχουν κατηγορηθεί και τα δύο φάρμακα και γενικότερα φάρμακα για την παχυσαρκία, αλλά τα δύο τελευταία που βασίζονται στο GLP-1 έχουν κατηγορηθεί, νομίζω ότι σχετίζεται περισσότερο με την απότομη απώλεια βάρους και όχι από τα ίδια τα φάρμακα. Σωστά. Και εγώ αυτή της άποψης. Θέλετε να μας το σχολιάσετε λίγο καλύτερα αυτό, τι πρέπει να προσέξει ένας γενικός γιατρός ή ένας παθολόγος που βρίσκεται στην πρωτοβάθμια και αντιμετωπίζει ασθενείς, πώς θα αντιμετωπίζεται έναν ασθενή σε αυτή την περίπτωση? Καταρχάς, εγώ με τη μιας φιλοσοφίας, δεν σημαίνει ότι έχω όλη την ίδια αντίληψη, είναι μιας φιλοσοφίας ότι θα πρέπει να μην ψάχνουμε τα θεαματικά αποτελέσματα, θα πρέπει να βάζουμε στόχους και να πιάνουμε τους στόχους χωρίς να στρεσάρουμε τον οργανισμό του ασθενούς μας. Εννοώ ότι το να μειώσουμε το βάρος 15 κιλά σε έναν ασθενή που ξεκινάει από 120 κιλά τον πρώτο μήνα, άλλα 15 τον δεύτερο, δηλαδή από το Πάσχα μέχρι το καλοκαίρι να θέλουμε να χάσει 40 κιλά και έτσι να γκαζώσουμε τον ασθενή με μια τριζαπατίδη, 10 μιλιγκράμμ που θα έρθει τον άλλο μήνα, αντιλαμβάνεστε ότι και αν τα αντέξει, δεν θεωρώ ότι είναι σοβαρή αντιμετώπιση ιατρικά της διαχείρισης παχυσαρκίας. Πρέπει να πάμε step by step, να σεβαστούμε τον οργανισμό του ασθενούς, να σεβαστούμε τη μεταβολική του προσαρμογή, να σεβαστούμε τα άλλα επίπεδα πλέον της ενεργειακής ομοιοστασίας και έτσι, πιστέψτε με κύριε Κοναλάκη, δεν θα έχουμε πρόβλημα και η πιθανότητα να εμφανιστεί μια χολοκυστίτιδα, άρα να εμφανιστούν λύθη στη χολιδόχο κίστη, είναι πάρα πολύ μικρή και νομίζω ότι κατά αυτόν τον τρόπο δεν θα έχουμε σοβαρές παρεμβολές. Πόσα κιλά θεωρείτε ότι πρέπει την εβδομάδα να χάνει ένας ασθενής μας ώστε να είμαστε σε αυτό το ασφαλές επίπεδο που περιγράψατε? Κατά τη δική μου εκτίμηση, αν μιλάτε για εβδομάδα, είναι 1,5 κιλό. Ωραία. Υπάρχει μια ερώτηση σχετικά με το microdosing των GLP-1, που μάλιστα υπήρξε και στο Medscape το Φλεβάρι. Ποια είναι η άποψή σας? Ποιο είναι το ερώτημα όμως? Κατά πόσον φαντάζομαι μπορούμε να χρησιμοποιούμε μικρότερες δόσεις, είτε στην συντήρηση μετά, είτε στην προσπάθειά μας να έχουμε αποτέλεσμα. Νομίζω ότι είναι δοσοεξαρτώμενο το αποτέλεσμα, με βάση τις μελέτες, αλλά υπάρχουν ασθενείς που πραγματικά έχουν εντυπωσιακά αποτελέσματα με πολύ μικρές δόσεις. Για ποιο λόγο θα πρέπει να κάνουμε τιτλοποίηση? Εννοώ, δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι λέω. Η τιτλοποίηση γίνεται προφανώς θέλοντας να πετύχουμε τους στόχους που έχουμε θέσει. Άρα βάζουμε ορόσημα, όπως είπε και ο Σφραγούλης, μπαίνουμε σε μια διαδικασία με τα 5α, βάζουμε τα ορόσημά μας, θέτουμε τους στόχους μας και έτσι στην πρωτοβάθμια προσπαθούμε να προσεγγίσουμε τον ασθενή με ηρεμία, με σοβαρότητα, να μην σας είπα το στρεσάρουμε. Αν μπορούμε με μικρότερη δόση να καταφέρουμε το αποτέλεσμά μας, βεβαίως είμαι υπέρμαχος αυτής της θεωρίας. Κύριε Μπρότα, λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο, γιατί Μ' ακούσατε? Τώρα είμαστε καλύτερα. Ίσως κάτι ενδιάμεσο. Ναι. Θέλετε να επαναλάβω αυτό που είπα? Αν μπορείτε, όχι τόσο κοντά το μικρόφωνο, είπα εξαιρετικά. Είπα λοιπόν ότι το να χρησιμοποιούμε μικρές δόσεις, αν οι μικρές δόσεις είναι πραγματικά θεραπευτικές,
γιατί όπως ξαναλέω είναι θεραπευτικό το μοντέλο διαχείρισης παχυσαρκίας, είναι θεραπευτικές, δεν χρειάζεται να κάνουμε υψηλές τιτλοποιήσεις. Δεν υπάρχει λόγος να κάνουμε υψηλές τιτλοποιήσεις. Όπως σας είπα και την προσωπική μου βεβαίως φιλοσοφία, είναι ότι πάμε με σοβαρούς στόχους, με στόχους που μπορούμε να τους πιάσουμε και βεβαίως με στόχους που θα δώσουμε τη δυνατότητα στον ασθενή μας να μπορέσει να αλλάξει και τον τρόπο αντίληψής του. Αυτό πιστεύω ότι θα προστατέψει κατά κάποιο τρόπο και τον ασθενή μας από το να έχει προβλήματα εμφανισιακά μετά, τα οποία θα θέλουν πλαστικές επεμβάσεις για να μπορέσουν να αντιμετωπιστούν. Είναι πολύ σοβαρή η άποψή σας, εννοείται, θα το προστατεύσουν και βεβαίως να ξέρετε ότι θα βοηθήσουν στο να μην κολλήσει και ο βασικός μεταβολισμός του. Άλλο ένα φαινόμενο το οποίο ουσιαστικά τουλάχιστον σε μένα δεν έχει τύχει, αλλά το έχω ακούσει, είναι ότι μια απότομη απώλεια βάρους μπορεί να επηρεάσει και την υπατική βιοχημία και γενικότερα να δούμε πλέον τον οργανισμό κατά κάποιο τρόπο να αντιστέκεται με έναν τρόπο που μπορεί να είναι και λίγο επικίνδυνο, έτσι δεν είναι? Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Το στρες που προκαλείται είναι εντυπωσιακό. Αυτό που συνήθως συμβαίνει... Συγγνώμη, και μιλάμε στην Τερζαπατίδη, ας πούμε, μιλήσαμε για υποτετραπλασιασμό του βάρους. Έτσι. Είναι εντυπωσιακό το αποτέλεσμα. Έτσι. Υποτετραπλασιασμό. Αν είδατε, φτάσανε κάποιοι να χάνουν και 50% του συνολικού του βάρους. Δηλαδή από 180 κιλά γίνανε 90. Χάσανε το μισό του σε αυτό. Βγάλτε τον οστή ιστό, βγάλτε τη μυϊκή μάζα, σκεφτείτε γιατί λίπος χάθηκε. Συζητήθηκε επίσης κάποια στιγμή και ειδικά για τους ηλικιωμένους ότι θα πρέπει να προσέχουμε ότι οι GLP μπορούν να μειώσουν και τη μυϊκή μάζα ταυτόχρονα, μαζί με την απώλεια της λιπόδους μάζας. Πώς μπορούμε να το αποτρέψουμε αυτό και τι χρειάζεται να κάνουμε, αν το θέλετε έτσι, τι πρέπει να προσέχουμε σαν γενικοί γιατροί και σαν παθολόγοι στην καθημερινότητα? Κοιτάξτε να δείτε, στην ηλικία από 65 και πάνω, άρα μιλάμε για elders, υπάρχει ένα φαινόμενο το οποίο θα ήθελα να το αναφέρω, ότι φαίνεται ότι όταν έχουμε ένα BMI κοντά στο 30, 28-30, το προσδόκιμο ζωής τους είναι καλύτερο από ένα BMI κοντά στο 25. Είναι εντυπωσιακό. Και αυτό συμβαίνει επειδή προφανώς λόγω των ενδοκρινικών αλλαγών που γίνονται λόγω του γύρατος και του επηρεασμού της λειτουργίας των ενδοκρινικών αδένων, υπάρχει μια μείωση των αναβολικών ορμονών με αποτέλεσμα, όπως καταλαβαίνετε, να υπάρχει αυτό το φαινόμενο frailty και αυτή η απίσχναση η οποία δημιουργείται έτσι και αλλιώς στη μυϊκή μάζα. Ως εκ τούτου, νομίζω, αν θέλετε την άποψή μου, ότι και τώρα, όπως αναφέρθηκε, τα φάρμακα αυτά είναι εξαιρετικά, αλλά ένας λόγος παραπάνω, επειδή έγινε αναφορά στην Τερζαπατίδη ότι δεν καταστρέφει εύκολα τη μυϊκή μάζα, αλλά προσεγγίζει περισσότερο στη μείωση του λιπόδου ιστού, νομίζω ότι θα ήταν σε αυτές τις ηλικίες μια βέλτιστη επιλογή. Όχι ότι η σεμαγλουτίδη δεν θα ήταν μια εξαιρετική επιλογή. Ένα πράγμα το οποίο θα πρέπει να ζητήσουμε από τον ασθενή μας όταν έχει φτάσει πλέον σε ένα βάρος να ασκείται, που να μπορεί να ασκηθεί με ασφάλεια, να το πω έτσι, είναι για να μην χάσει και περαιτέρω μάζα, είναι να μπορέσει να βάλει μέσα στην καθημερινότητά του άσκηση και αυτό να γίνει σταδιακά. Πώς θα το προτείνατε σαν διαδικασία και σαν μεθοδολογία και τι είδους άσκηση θα προτείνατε και πότε? Εντάξει, για παράδειγμα, αεροβική πιστεύω ότι δεν θα ξεκινήσουμε ένα τέτοιον άρρωστο που μόλις έχει χάσει αρκετά κιλά σε αυτό το κομμάτι. Ίσως θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε ένα ήπιο βάδισμα όταν χάνει ήδη τα πρώτα κιλά για να μπει και στην καθημερινότητα, να μπει στην καθημερινότητά του. Αλλά το αφήνω σε εσάς να μας το πείτε. Κοιτάξτε να δείτε. Εμένα η άποψή μου είναι, όχι μόνο η άποψή μου και διάφορες μελέτες που έχω διαβάσει για την αποκατάσταση των ασθενών αυτών που έχω στο ιατρείο, είναι ειδικά μετά από την προηγούμενη χρονιά που στα χέρια μας είχαμε τη λιραγωγητίδη στα 3 mg, όπου είχε αποτέλεσμα τους ασθενείς μας. Βλέπουμε ότι μια άσκηση κυρίως και στο νερό, με αντιστάσεις, θα βοηθούσε και σε αυτό το αποτέλεσμα που είπατε, στο συστητικό αποτέλεσμα και στη μείωση, ας πούμε, της πιθανότητας να έχουμε πλαστικές παρεμβάσεις στην πορεία, αλλά ταυτόχρονα θα βοηθούσε στο να μην επηρεάσει ούτε τις αρθρώσεις και ταυτόχρονα στο να βοηθήσει στην αποκατάσταση τη μυοσκελετική. Βεβαίως, είμαι και της άποψης ότι θα πρέπει να γίνονται και ήπιες αναερόβιες ασκήσεις, κάτι το οποίο έχει ενταχθεί την τελευταία τριετία πολύ έντονα στις μελέτες.
Να πούμε ότι στο κομμάτι το ποιος μπορεί να συνταγογραφήσει αυτά τα φάρμακα, πρακτικά η δόση στη σεμαγλουτίδη, η οποία είναι για παχυσαρκία, δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Όχι, όχι. Υπάρχει το 1 μιλιγκράμμ, το οποίο το χρησιμοποιούμε ουσιαστικά στην αντιμετώπιση του ζαχαροδιαβήτη και το οποίο έχει σε αυτή τη δόση το 1 τρίτο περίπου των ανθρώπων έχουν κάποιο response, κάποια απάντηση που να οδηγεί σε απώλεια βάρους. Οι πιο πολλοί μετά από λίγο το συνηθίζουν και δεν χάνουν βάρος. Τουλάχιστον αυτό έχω δει εγώ πρακτικά από τους ασθενείς στην αντιμετώπιση του ζαχαροδιαβήτη. Δεν ξέρω ποια είναι η δική σας εικόνα. Έχω δει βέβαια και εντυπωσιακά περιστατικά, δηλαδή έχω δει άνθρωπο να έχει χάσει 35 κιλά, να το πω έτσι, με τη δόση της σεμαγλουτίδης, ίσως και με λίγο πιο αυξημένη, με γύρω στο 1,5 μιλιγκράμμ, να το πω έτσι, που αγόραζε πότε-πότε. Έχω δει εντυπωσιακά αποτελέσματα, αλλά γενικότερα το 1 τρίτο περίπου των ασθενών έχει το καλό αποτέλεσμα χωρίς να έχει τις παρενέργειες. Για τους υπόλοιπους νομίζω ότι είναι περισσότερο τιμωρητικό με διαφορετικές αντιμετωπίσεις. Για την τεριζαπατίδη νομίζω ότι δεν καλύπτεται καθόλου, ούτε καν υπάρχει στο σύστημα της ηλεκτρονικής συνταγογράφησης και έχει ένα κόστος που ξεκινάει από τα 190 ευρώ τα 2,5 μιλιγκράμμ η μηνιαία θεραπεία, είναι μια φορά την εβδομάδα και φτάνει, νομίζω ότι τα τελευταία που ήρθανε τώρα πρέπει να έχουν ξεπεράσει τα 350 ευρώ τα 10 μιλιγκράμμ, κάπου εκεί είδα την τιμή, ανεβαίνει όσο πάει σε αυτό το κομμάτι και μοιάζει με το στυλό που είναι της Abasaglar, την ινσουλίνη της Abasaglar από ό,τι έχω δει, απλά έχει 4 δόσεις και κλειδώνει από ό,τι θυμάμαι μετά όταν κάνει τις 4 δόσεις, έτσι. Σωστά νομίζω το λέω. Υπάρχει το μοναδικό αποζημιούμενο, το οποίο όμως πρέπει να περάσει από κάποιο κέντρο παχυσαρκίας, να το πω έτσι, για να δηλωθεί στον ΕΟΠΗ και να πάρει έγκριση, εφόσον υπάρχουν παράγοντες κινδύνου όπως είναι κάποιο καρδιαγγειακό σύμβαμα και υπνική άπνοια, συν BMI πάνω από 30, είναι η λιραγλουτίδη από ό,τι θυμάμαι, έτσι. Το MySimba νομίζω ότι δεν αποζημιώνεται, έτσι, για κανένα λόγο. Και γενικότερα, να το πω έτσι, έχουμε πενιχρή βοήθεια από την πολιτεία και από το σύστημα υγείας όσον αφορά την αποζημίωση σε αυτό. Ωστόσο, ποια είναι η εικόνα που βλέπετε έτσι από τον κόσμο? Υπήρξε μια τρελή, αν το θέλετε έτσι, κούρσα αγορών από ανθρώπους που θέλουν να χάσουν βάρος για το Ozempic πριν κυκλοφορήσει, να το πω έτσι, το Mounjaro, που είναι και τα εμπορικά τους ονόματα. Ποια είναι η δική σας εικόνα σε όλα αυτά και πώς έχετε δει να συμβαίνει με τους ασθενείς στην καθημερινότητα? Ναι. Η άποψή μου είναι ότι και η εμπειρία μου, δεν είναι μόνο η άποψή μου, η εμπειρία μου είναι ότι όντως η σεμαγλουτίδη στα 1 μιλιγκράμμ υπάρχουν οι ασθενείς με εντυπωσιακά αποτελέσματα, πραγματικά εντυπωσιακά αποτελέσματα, και υπάρχουν βεβαίως και ασθενείς που είναι no responder. Θα συμφωνήσω μαζί σας. Βεβαίως η σεμαγλουτίδη είναι ένα φάρμακο αναφοράς όσον αφορά τη διαχείριση του ζαχαροδιαβήτη, είναι αποζημιούμενο και άρα είναι ένα εξαιρετικό φάρμακο ως ανάλογο GLP-1 στη διαχείριση. Είναι βαρχίδα ως αποζημιούμενο φάρμακο πάντα από τον ΕΟΠΗ στα 1 μιλιγκράμμ. Δεν έχουμε την εικόνα στα 2,4 ως εμπειρία, δεν έχει έρθει στην Ελλάδα. Θα έχουμε εικόνα βεβαίως, θα το χρησιμοποιήσουμε και αυτό το σκεύασμα στην καθημερινή κλινική πράξη. Όσον αφορά την τριζαπατίδη, οι ασθενείς που έχω βάλει εγώ και είχαν την διάθεση να αγοράσουν το σκεύασμα και δεν έπασχαν βεβαίως από διαβήτη, τα αποτελέσματα είναι για μένα πάρα πολύ καλά, είναι ικανοποιητικά, μέχρι τα 5 μιλιγκράμμ, μέχρι τώρα αυτή είναι η εμπειρία μου, και βεβαίως οι στόχοι που έχω θέσει, όπως σας είπα, οι οποίοι είναι μετριοπαθείς πάντα, προσδοκώντας να μην στρεσάρουν τον οργανισμό, πραγματικά είναι στόχοι οι οποίοι έχουν επιτευχθεί στο ακέραιο. Να πούμε εδώ ότι σε όλα τα φάρμακα, και στη σεμαγλουτίδη και στην τεριζαπατίδη, ξεκινάμε από τη μικρότερη δόση πάντα, ανεβάζουμε δόση στο μήνα απάνω, εφόσον δούμε ότι ο ασθενής δεν ανταποκρίνεται στην απώλεια βάρους, αν συζητάμε για την παχυσαρκία, έτσι. Έχω ένα ερώτημα. Αν έχουμε κάποιο ασθενή που παίρνει ήδη κάποιο GLP-1 γιατί έχει ζαχαροδιαβήτη και αποφασίσει, για παράδειγμα,
είτε παίρνει οποιοδήποτε GLP-1 και αποφασίσει σε αυτή την περίπτωση να περάσει γιατί θέλει να χάσει και απώλεια βάρους και θέλει δεν τον καλύπτει στην απώλεια βάρους, να το πω έτσι, το GLP-1 σκέτο και αποφασίσει να πάρει το διπλό συνδυασμό ριζαπατήρι. Μπορούμε να ξεκινήσουμε από μεγαλύτερη δόση. Ξεκινάμε πάλι από τα 2,5 μιλιγκράμμ. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Αυτό είναι ένα ερώτημα το οποίο υπάρχει κάποιες φορές. Εννοείται εάν παίρνει, ας πούμε, μια σεμαγλουτίδη το 1 μιλιγκράμμ. Το 1 μιλιγκράμμ ή μια λιραγλουτίδη στο 1,8, το δικτόζα, τι θα κάναμε όσον αφορά την τριζαπατίδη? Ναι, θα ξεκινούσαμε από τα 2,5 ή θα μπορούσαμε ας πούμε, να πάμε από τα 5. Το θεωρούμε ασφαλές αυτό? Κοιτάξτε να δείτε, αν παίρνει μια σεμαγλουτίδη κυρίως στο 1 μιλιγκράμμ, βεβαίως μπορεί να πάει στην τριζαπατίδη το 5. Θεωρείτε ότι μπορεί να πάει. Ωραία. Βεβαίως. Υπάρχει διαφορά όσον αφορά το κομμάτι το αυτά που συνταγογραφούν, νομίζω ότι το είπαμε, γιατί υπάρχει μια ερώτηση, ουσιαστικά είναι μόνο μέσω κέντρου, αν μιλάμε για την παχυσαρκία, με την εξαίρεση των GLP-1 που χορηγούνται στους διαβητικούς, εκεί που υπάρχει λοιπόν ένδειξη είναι στο διαβήτη και μπορούν να συνταγογραφηθούν, δεν έχουν διαφορά μεταξύ των γιατρών, είτε είναι στον ιδιωτικό είτε στο δημόσιο τομέα. Να δω αν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση. Νομίζω ότι δεν υπάρχει κάτι σε αυτά που βλέπω. Σε σχέση με... Σε περιπτώσεις που έχουμε γυναίκες οι οποίες έχουν, να το πω έτσι, και πολικυστική νόσο των οθικών. Έχουν κάποια σχέση αυτά τα φάρμακα? Από ό,τι ξέρω είναι off-label μια τέτοια περίπτωση. Είναι, αλλά να ξέρετε, αλλά υπάρχει μια ερώτηση σε αυτό, αν θέλετε να μας πείτε. Κοιτάξτε να δείτε, η Metformin είναι το φάρμακο το οποίο συνταγογραφείται ειδικά από τους γυναικολόγους. Βεβαίως, δεν ξεχνάμε ότι και η αναστολή σε SGLT2, έτσι, και η DPP4 έχουν δείξει, πάλι όπως είπα το label, αλλά έχουν δείξει αποτελέσματα σημαντικά όσον αφορά στις πολικυστικές οθήκες. Και βεβαίως υπάρχουν μελέτες για τα GLP-1, διάβαζα πρόσφατα μία για τη λιραγλουτίδη, όπου έδειξε θετική επίδραση στις πολικυστικές οθήκες. Άρα περιμένουμε πολλά από αυτή την κατηγορία φαρμάκων. Σας ευχαριστούμε. Να κάνω μία πάσα τώρα στον Αργύρη, σε αυτό το κομμάτι, με μία τελευταία ερώτηση που πραγματικά υπάρχει από τους συμμετέχοντες. Και νομίζω ότι την έχουμε όλοι. Πώς μπορούμε να εκπαιδευτούμε στην αντιμετώπιση της παχυσαρκίας και να μάθουμε περισσότερα πράγματα? Και εγώ το είπα, και ο Βαγγέλης το είπε, και ο κύριος Πλάτας το είπε. Τι μπορούμε να κάνουμε, Πρόεδρε? Και σας αφήνω να κλείσετε πλέον το σεμινάριο. Είναι το ίδιο το ερώτημα, Δημήτρη. Θερμά συγχαρητήρια ειλικρινά σε όλους σας για την εξαιρετική συζήτηση, αλλά και τις πολύ χρήσιμες παρουσιάσεις, τα εύστοχα σχόλια και επισημάνσεις από τον κύριο Πλότα. Στόχος είναι να δούμε την παχυσαρκία, όπως είπα και στην εισήγηση, όντας εμείς είμαστε οι στρατηλάτες της πρωτοβάθμιας, ολιστικά. Στόχος είναι στο συνέδριο, κάναμε αρκετές προσπάθειες με διαδικτυακές συναντήσεις μέχρι και σήμερα. Το ετήσιο συνέδριο της Ακαδημίας στον Πόρο στις 20-21 Ιουνίου, που έχει και εκεί η θεματική ενότητα της παχυσαρκίας με στρογγυλή τράπεζα, και κεντρικός ομιλητής θα είναι ο κύριος Πλώτας, αλλά και εσείς. Στόχος είναι εκεί να ανοίξουμε τη συζήτηση και να δούμε τα δεδομένα και σε συνεργασία και με τους άλλους επιστημονικούς φορείς σε επίπεδο πρωτοβάθμιας φροντίδας να διαμορφωθεί ένα σχολείο. Να δούμε και τις συζητήσεις. Μπορούμε να ανοίξουμε μια συζήτηση με ένα ερωτηματολόγιο, κύριε Κουναλάκη, εσείς είστε καταπληκτικός σε αυτό, το πώς θα θέλανε να εκπαιδευτούν. Θεωρώ ότι είναι πολύ δύσκολο, ειδικά για τις απομακρυσμένες περιοχές, να γίνει με διαδικτυακά η εκπαίδευση. Νομίζω συνάδελφοι και ο κύριος Πρώτος θα είναι από τους πρώτους που μπορούν να συνδράμουν σε αυτό και να δώσουν όλες τις κατευθύνσεις. Κυρίως όμως είναι να αλλάξουμε και την κουλτούρα μας περισσότερο και να δούμε σε αυτό που πραγματικά λέγεται πρόληψη και προαγωγή υγείας. Μέσα από τα φάρμακα υπάρχουν, οι δεξιότητες είναι γνωστές. Νομίζω ότι μπορούμε να έχουμε το αντικείμενο, αυτό είναι δικό μας.
και βλέπω πραγματικά και από την συμμετοχή των συναδέλφων, όχι μόνο από τα ερωτήματα, αλλά αυτούς που έκαναν εγγραφή για να παρακολουθήσουν αυτή τη διαδικτυακή συνάντηση σε μια εποχή που γίνονται μέσω όρο 3-4 webinar την ημέρα αλλά και συνέδρια, πόσο πραγματικά τους απασχολεί. Νομίζω ότι έχουμε περάσει το χρόνο. Θα απαντήσει ο κύριος Πλώτας στο συνέδριο, όχι τώρα, το πώς μπορούμε πραγματικά να εκπαιδεύσουμε τους νεότερους συναδέλφους. Να πω πάλι ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για αυτή την επικοδομητική συζήτηση και επιστημονική συνάντηση με συναδέλφους από κάθε γωνιά της χώρας που παρακολούθησε αυτή τη διαδικτυακή συνάντηση. Ένα μεγάλο μπράβο σε όλους. Να είστε καλά. Θα τα πούμε σύντομα στο συνέδριο. Και εγώ ένα σχόλιο πριν κλείσουμε. Ναι, κύριε Φραγκούλη. Ναι. Θεωρώ ότι είναι ευκαιρία το γεγονός ότι δεν συνταγογραφούνται τα φάρμακα της παχυσαρκίας εκτός του Σαξέντα. Ουσιαστικά έχουμε στην αγορά για την παχυσαρκία μόνο το Μουτζάρο και αυτό δεν συνταγογραφείται. Αυτό είναι ευκαιρία για μας να μπορέσουμε να εμπλακούμε σημαντικά στη διαχείριση της παχυσαρκίας, γιατί αν υπήρχε περιορισμός ότι μπορεί μόνο ιατρείο παχυσαρκίας να του συνταγογραφήσει, εκεί θα είχαμε ένα μεγάλο μειονέκτημα σε σχέση με τους άλλους. Οπότε, σε όλο αυτό το διάστημα που δεν συνταγογραφούνται, δεν καλύπτονται μάλλον, όλα θέλουν συνταγές, δεν καλύπτονται από τα ασφαλιστικά ταμεία, είναι μεγάλη ευκαιρία να δράσουμε. Είναι φάρμακα τα οποία διαχειριζόμαστε στο διαβήτη, αντίστοιχα φάρμακα, εδώ και μία δεκαετία. Γνωρίζουμε τις ανεπιθύμητες ενέργειες που μπορεί να έχουν και πώς τις αντιμετωπίζουμε, οπότε πρέπει να μπούμε πολύ ενεργά σε αυτό το κομμάτι. Και να πούμε, κύριε Πρόεδρε, ότι στο συνέδριο θα κάνουμε και μια πιο εκτεταμένη αναφορά για την διαχείριση της παχυσαρκίας μέσα από την σεμαγλουτίδη, την τερζαπατίδη, την τυραγκωτίδη και τις συνοσυρότητες, τις μελέτες που υπάρχουν και τις συνοσυρότητες και πώς βοηθάμε πέρα από την παχυσαρκία ταυτόχρονα και πάρα πολλά άλλα σημαντικά νοσήματα με τη χρήση αυτών των φαρμάκων. Ωραία. Να πω, ξέχασα να αναφέρω ότι στο συνέδριο, όπως και πέρυσι, θα προσπαθήσουμε και φέτος να είναι, για όσους δεν μπορέσουν να έρθουν στον πόρο, να είναι και αναμετάδοση live πέρα από η μαγνητοσκόπηση που θα υπάρχει. Επομένως, το ραντεβού ανανεώνεται σίγουρα για τις 20-21 Ιουνίου στον πόρο, εκτός και αν μπορέσουμε και κάνουμε άλλο ένα webinar στα μέσα Μαΐου, που θα ανακοινώσουμε πολύ σύντομα και το θέμα. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε όλους. Θερμά συγχαρητήρια στους ομιλητές. Γεια σας. Καλό βράδυ.